Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Εκ μέρους όλων μας, των Ελληνικών Οργανισμών Εγκεφαλικών, σας καλωσορίζω στο πρώτο διαδικτυακό σεμινάριο, στο πρώτο webinar της φετινής σεζόν Meet the Experts. Θα έχουμε όπως κάθε χρόνο, θα έχουμε ένα σεμινάριο κάθε μήνα, όπου θα συζητούμε ένα συγκεκριμένο aspect από την ιατρική των εγκεφαλικών επεισοδίων. Και θα ξεκινήσουμε ίσως με το πιο hot θέμα την τελευταία δεκαετία, τη recanalization, την επαναγκίωση. Το συζητήσαμε και πέρυσι, θα το συζητήσουμε και του χρόνου. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να αφήσουμε εκτός. Είναι αυτό το οποίο μετατρέπει έναν ασθενή που έρχεται με εμπληγία να την δυνατότητα την επόμενη μέρα να περπατάει κιόλας, και βλέπουμε θεαματικά αποτελέσματα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ελληνική Εταιρεία Εσωτερικής Παθολογίας, με την οποία συνδιοργανώνουμε αυτό το σεμινάριο. Και θα προχωρήσω κατευθείαν στο πάνελ. Θα παρουσιάσω τον πρώτο μιλητή καταρχήν, τον Βασίλειο Παπαβασιλείου, ο οποίος είναι παθολόγος, ο οποίος εδώ και αρκετά χρόνια είναι στην Αγγλία, σε ένα πολύ busy stroke center, και ουσιαστικά είναι dedicated στο stroke, ο οποίος θα μας μιλήσει για αυτούς τους ασθενείς στους οποίους βρισκόμαστε σε δίλημμα, θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε με ενδοφλέβια θρομβόληση ή όχι. Στη συνέχεια θα περάσουμε στον Παναγιώτο, καθηγητή ακτινολογίας στο ΕΚΠΑ, όπου έχουν κάνει μια εξαιρετική δουλειά με το κέντρο των εγκεφαλικών, το κέντρο της μηχανικής θρομβεκτομής, στη συνεργασία με το νοσοκομείο Αλεξάνδρα και το Αιγινήτη, ο οποίος θα μας μιλήσει για τους αντίστοιχους ασθενείς στους οποίους βρισκόμαστε σε διλήμμα όταν έχει να κάνει με τη μηχανική θρομβεκτομή. Και πάνω σε αυτά θα συζητήσουμε μαζί με τον Νίκο τον Πτώχη, τον πνευματικό ακτινολόγο στην Αθήνα, τον Γιάννη τον Ιωαννίδη, πνευματικό ακτινολόγο στη Λάρισα, και την Ελένη Κορομπόκη, η οποία θα είναι μαζί μας από λεπτό σε λεπτό. Χωρίς άλλη χρονοτριβή, δίνω το λόγο στον Βασίλη. Βασίλη, ευχαριστούμε για ακόμη μια φορά που και φέτος είσαι μαζί μας. Γιώργο, ευχαριστώ για την εισαγωγή και για την πρόσκληση, και εσένα για την Ελένη και όλο το πάνελ. Θα μιλήσουμε για γκρίζες περιοχές στην επιλογή ασθενών για θρομβόληση. Και έχει ενδιαφέρον να δούμε λίγο, να θυμηθούμε πώς εξελίχθηκαν τα κριτήρια καταλληλότητας των ασθενών που θρομβολίονται ή δεν θρομβολίονται. Πάμε στις πρώτες μελέτες που έχουν λίγο πιο αυστηρά κριτήρια, με σκοπό να δούμε τον πληθυσμό που έχει τις περισσότερες πιθανότητες να έχει ένα όφελος. Το φάρμακο παίρνει έγκριση, βγαίνει το φύλλο οδηγιών του φαρμάκου. Μετά, όσο το χρησιμοποιούμε στην πράξη, προβληματιζόμαστε για οριακές περιπτώσεις. Έρχονται μεγάλες διεθνείς εταιρείες να δώσουν οδηγίες, να μας βοηθήσουν. Οριακές περιπτώσεις, σκεφτείτε έτσι, σκεφτείτε λίγο διαφορετικά. Κάποιες πιο μικρές μελέτες, όχι τυχαιοποιημένες. Και μέσα σε όλα αυτά έρχονται και οδηγίες των μεγάλων, κατευθυντήριες οδηγίες των μεγάλων οργανισμών, αλλά και οδηγίες από συγκεκριμένες άλλες εθνικές οδηγίες από χώρες που έχουν πολύ μεγάλη εμπειρία, όπως είναι, ας πούμε, η Ελβετία, τις οποίες οι οδηγίες είναι πάρα πολύ καλογραμμένες, και για ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να ξεκινήσουν να σκέφτονται για τη θρομβόληση είναι αρκετά πρακτικές κιόλας. Και αν μιλήσουμε για την καταλληλότητα των ασθενών, θα πιάσουμε τα δύο άκρα για αρχή. Τον ασθενή που πληρεί όλα τα κριτήρια των μεγάλων τυχιοποιημένων μελετών, δηλαδή μιλάμε για μηδενικό κίνδυνο ενδοκράνιας αιμορραγίας, ένα βαρύ εγκεφαλικό, μεγάλες πιθανότητες για όφελος. Και στην άλλη άκρη έχουμε και τον ασθενή ο οποίος πληρεί τα σκληρά κριτήρια αποκλεισμού. Ένας ασθενής που πριν από 10 μέρες έχει μια ενδοκεφαλική αιμορραγία, δεν μπορεί να θρομβοληθεί, ας έχει ένα οξύ ισχυμικό εγκεφαλικό εγκεφαλικό επεισόδιο τώρα. Ας βάλουμε μέσα σε όλα αυτά το φύλλο οδηγιών του φαρμάκου, δεδομένα που παίρνουμε από observational studies αφού κυκλοφόρησε το φάρμακο, ας βάλουμε τα consensus statements, τις οδηγίες, και πρέπει να δούμε και τι σκέφτεται ο ασθενής, ειδικά στις οριακές περιπτώσεις. Θέλετε να το κάνουμε λίγο πιο μπερδεμένο? Να το κάνουμε λίγο πιο μπερδεμένο. Βάλτε και πράγματα καινούργια που βγήκανε και δεν τα έχουμε βάλει καλά στις οδηγίες, γιατί δεν τα έχουμε δοκιμάσει. Όπως είναι τα νεότερα από το στόμα του αντιπαικτικά, όπως είναι το artificial intelligence, τεχνητή νοημοσύνη που ήρθε να μας δώσει καινούριους χάρτες. Καμιά φορά μπερδεύονται και τα software, δείχνουν λάθος ημισφαίριο, δείχνουν νεοπίστια κυκλοφορία αντί για πρόστια, όταν το κεφαλικό σου είναι στην πρόστια και απόφραξη, και γίνεται ένα μεγάλο μπλέξιμο. Αυτό που είναι σίγουρο και ξεκάθαρο για τη θρομβόληση είναι ότι όσο νωρίτερα την κάνουμε, τόσο καλύτερα είναι. Αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Το όφελος πέφτει με την πάροδο του χρόνου, αλλά έχει σημασία κάθε στιγμή να ξέρουμε σε ποιο σημείο του χρονικού παραθύρου 0 έως 4,5 ώρες βρισκόμαστε. Δεν θα πάω στο 4,5 με 9, αρχίζει και μπλέκεται. Ας κρατήσουμε λίγο τα βασικά. Δεν ξέρω πόσο διαδεδομένο είναι το 4,5 με 9 ακόμα στον ελλαδικό χώρο. Και το δεύτερο κομμάτι είναι ότι όσο νωρίτερα θρομβολούμε μέσα σε αυτό το παράθυρο, τόσο μικρότερο είναι και ο κίνδυνος της συμπτωματικής ενδοκράνιας αιμορραγίας. Αυτό δεν αλλάζει στον ασθενή μας.
Το κεφάλαιο είναι μεγάλο, θα μπορούσαμε να μιλάμε για ώρες. Κάθε μία κατηγορία ασθενή θα μπορούσε να είναι μια διαφορετική παρουσίαση. Αποφάσισα να συγκεντρωθώ σε 4 που είναι σχετικά συχνά, με βάση και το πιο advanced imaging που κάνουμε τώρα. Το ένα είναι η βαρύτητα του εγκεφαλικού και μάλιστα όταν τη βάζουμε μέσα στα όρια του χρόνου που είπαμε πριν. Το δεύτερο είναι ποια είναι η κατάσταση του ασθενούς, η γενικότερη κατάσταση του ασθενούς πριν το αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Δεν είναι μόνο modified Rankin Scale. Το τρίτο είναι η χρήση των αντιπικτικών. Και το τέταρτο είναι αγκιακές διαταραχές του εγκεφάλου. Πάμε να δούμε για τη βαρύτητα του εγκεφαλικού και ιδιαίτερα σε σχέση με τον χρόνο. Βαρύτητα του εγκεφαλικού, αν κανείς κοιτάξει τις στοιχειοποιημένες μελέτες της θρομβόλυσης με την αλτεπλάση, θα δει ότι οι ασθενείς που είχαν μια 1 AHSS scale, την κλίμακα που χρησιμοποιούμε για να εκτιμούμε τη βαρύτητα του εγκεφαλικού στην οξεία φάση 0 έως 4, είχαν πολύ σημαντικό όφελος. Είχαν 48% περισσότερες πιθανότητες να είναι λειτουργικά ανεξάρτητοι. Αυτό όμως ισχύει για όλα τα μικρά αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια. Ας δούμε λίγο τι λένε οι οδηγίες των διεθνών οργανισμών. Η American Heart Association και ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Εγκεφαλικών συμφωνούν ότι αν είναι mild stroke, μια 1 HSS μέχρι 4 έως 5 το πολύ, ένα mild minor stroke, εφόσον δεν είναι disabling, δεν προκαλεί σημαντική αναπηρία, ανεξάρτητα από ποιο σημείο του παραθύρου είμαστε μέσα στις 4,5 ώρες, δεν συνιστούν ή συνιστούν εναντίον της θρομβόλυσης. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Αν το αγκιακό εγκεφαλικό είναι ένα αγκιακό εγκεφαλικό το οποίο αφήνει αναπηρία παρά τη μικρή 1 AHSS κλίμακα, τότε εντός των 3 ώρων η Αμερικανική εταιρεία συνιστά θρομβόλυση, το πηγαίνει μέχρι τις 4,5 ώρες. Πού βρίσκεται η δυσκολία? Η δυσκολία βρίσκεται στο ποιο είναι τελικά το μικρό αγκιακό εγκεφαλικό και τι είναι disabling ή non-disabling. Αν δούμε τη μελέτη PRISMS, ήταν η μοναδική ίσως μελέτη η οποία έχει μελετήσει αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια, θρομβόλυση αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια με μικρή 1 HSS, χωρίς να είναι disabling. Δεν υπήρχε κανένα όφελος από τη χορήγηση της αλτεπλάσης. Και αν θέλετε να προσέξουμε λίγο, μπορείτε να δείτε εδώ πέρα ότι παρότι δεν υπήρχε όφελος, υπήρχε ένα 3% κίνδυνος συμπτωματικής ενδοκράνιας αιμορραγίας. Μπορεί στατιστικά να μην ήταν σημαντικό, αλλά βλέπετε ότι στην ομάδα που πήρε μόνο ασπιρίνη ή πλασίμπο δεν υπήρχε καμία συμπτωματική ενδοκράνια αιμορραγία. 3% είναι το ποσοστό που είχαμε τη συμπτωματική ενδοκράνια αιμορραγία και στις μεγάλες μελέτες θρομβόλυσης. Και τι είναι αυτό το non-disabling? Είναι δύσκολο, δεν είναι πάντα εύκολο να το ορίσουμε. Θα δείτε ότι ακόμα και οι τυχιοποιημένες μελέτες θρομβόλυσης, κάποιες από αυτές που έχω αναφέρει εδώ πέρα, περιγράφουν διαφορετικά το minor non-disabling stroke. Η μελέτη PRISMS το όρισε σαν αυτό που το deficit που δεν θα εμπόδιζε τον ασθενή να γυρίσει σε καμία από τις προηγούμενες δραστηριότητες που είχε πριν στη ζωή του. Όπως για παράδειγμα να μπορεί να κάνει μπάνιο μόνος του, να μπορεί να πάει στην τουαλέτα, να φροντίσει την προσωπική του υγιεινή, να φάει ή να γυρίσει πίσω στη δουλειά του. Και αυτό πάλι θα δούμε ότι δεν είναι ξεκάθαρο. Ας πούμε ένας ασθενής ο οποίος χάνει το οπτικό του πεδίο, το μισό του οπτικό του πεδίο. Ένας ασθενής ο οποίος δεν οδηγεί μπορεί με πολύ καλό rehabilitation να προσαρμοστεί και να κάνει όλες τις υπόλοιπες δραστηριότητες της καθημερινής του ζωής. Θα δείτε όμως ότι διεθνείς οργανισμοί, όπως είναι για παράδειγμα η Αμερικάνικη Εταιρεία Εγκεφαλικών, λέει ότι αν έχω χάσει το μισό μου οπτικό πεδίο, αυτό θεωρείται disabling deficit. Άρα είναι μια γκρίζα ζώνη, στην οποία έχει μεγάλη σημασία η ηλικία του ασθενή, σε ποια λειτουργική κατάσταση βρίσκεται, για να μπορέσουμε να ορίσουμε το disabling και non-disabling. Και αν προσέξετε και κάτι άλλο που θα το δούμε τώρα στη συνέχεια, θα δείτε ότι, ας πούμε, για την Αμερικάνικη εταιρεία, εφόσον υπάρχει οποιαδήποτε μορφή inattention ή extinction visual ή sensory στη δεξιά ή στην αριστερή μεριά, αυτό αυτομάτως θεωρείται ένα νευρολογικό σημάδι, το οποίο το κεφαλικό πρέπει να χαρακτηριστεί ως πιο βαρύ από ό,τι μας φαίνεται. Παρ' όλα αυτά, στην πραγματικότητα, όταν κάναμε τη μελέτη PRISMS, θα δείτε ότι υπήρχαν ασθενείς που είχαν extinction και inattention και θεωρήθηκαν ως minor εγκεφαλικά. Ο καθένας έχει διαφορετική κρίση, το αντιλαμβάνεται αλλιώς, είναι και άλλη αίσθηση που δίνει και ο ίδιος ο ασθενής όταν συζητάς μαζί του για την ποιότητα ζωής. Και αν αυτά τα βάλεις σε ότι πρέπει να γίνουν σε ένα πολύ μικρό χρονικό παράθυρο στα επίγοντα, αποκτά μια ιδιαιτερότητα το χαμηλή 1 HSS, χωρίς ξεκάθαρα ένα δεξιά άνω άκρο, το οποίο δεν μπορεί να σηκωθεί καθόλου. Αυτό είναι ένα HSS4, αλλά θρομβολύεται. Το δεύτερο κομμάτι για το οποίο μιλήσαμε είναι ποια είναι η λειτουργική κατάσταση του ασθενούς πριν από τη θρομβόληση.
Και έχει σημασία να καταλάβουμε κάτι. Λειτουργική κατάσταση στο εγκεφαλικό συνήθως μιλάμε για Modified Rankin Scale. Το Modified Rankin Scale δεν μπορεί να πιάσει τα πάντα. Υπάρχει μια άλλη οντότητα η οποία λέγεται frailty. Πόσο αδύναμος είναι ο ασθενής συνολικά, πόσο ευάλωτος είναι σε οποιοδήποτε καινούργιο πρόβλημα υγείας μπορεί να έχει. Και είναι μια κατάσταση η οποία σχετίζεται αρκετά με την αύξηση, με την πρόοδο της ηλικίας. Σκεφτείτε τους ασθενείς πάνω από 65 χρονών τους συναντάμε σε ένα ποσοστό 10%, τους ασθενείς πάνω από 85%, από 85 χρονών τους συναντάμε σε ένα ποσοστό πάνω από 30%. Αφορά την ικανότητα του οργανισμού να τα βγάλει πέρα στο επόμενο πρόβλημα. Είτε λέγεται μια πνευμονία, είτε λέγεται ένα έμφραγμα, είτε λέγεται ένα αγκιακό κεφαλικό επεισόδιο. Η αμερικάνικη εταιρεία στις οδηγίες της που έβγαλε το 2016 για να ξεκαθαρίσει αυτές τις όχι τόσο straightforward περιπτώσεις θρομβόλησης αγκιακών εγκεφαλικών επεισοδίων, λέει ότι όταν κάποιος ασθενής έχει αναπηρία πριν το εγκεφαλικό, αυτό δεν φαίνεται να αυξάνει τον κίνδυνο συμπτωματικής ενδοκρινικής αιμορραγίας αν τον θρομβολήσουμε. Μπορεί να έχει μεγαλύτερη θνητότητα, μπορεί να έχει λιγότερη νευρολογική βελτίωση. Και χρησιμοποιεί ακριβώς τον ίδιο τρόπο έκφρασης και στις οδηγίες του 2019 που είναι οι πιο πρόσφατες. Δεν μιλάει όμως απευθείας για αυτό που ονομάζουμε frailty, για τον ασθενή ο οποίος έχει πάρα πολλά νοσήματα και έχει μια επιβράδυνση λόγω της προόδου της ηλικίας και αυτών των νοσημάτων. Ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Εγκεφαλικών είναι αρκετά πιο επιθετικός. Εντός 4,5 ώρων, όσα νοσήματα και να έχει, όσο frailty και να είναι, προχωρήστε και κάντε θρομβόληση. Πρέπει όμως να γίνει ξεκάθαρο ότι το strength δεν είναι μια ισχυρή σύσταση, είναι μια αδύναμη σύσταση αυτή που κάνει και το ξεκαθαρίζει ότι δεν στηρίζεται σε πολύ καλά κλινικά δεδομένα. Τι ξέρουμε όμως, έχουμε σειρές από ασθενείς που είχαν σημαντική αναπηρία πριν το αγκιακό εγκεφαλικό και θρομβολήθηκαν. Έχουμε σειρές. Δηλαδή, εδώ μια μελέτη περίπου 500 ασθενών με Modified Rankin Scale πάνω από 3, που συγκρίθηκαν με τους ασθενείς που είχαν Modified Rankin Scale 0 έως 2. Βλέπουμε ότι οι ασθενείς που είχαν Modified Rankin Scale 3 έως 5 δεν είχαν σημαντικότερο κίνδυνο αιμορραγίας. Είχαν όμως ένα πολύ σημαντικότερο κίνδυνο θανάτου. Και αυτός ο κίνδυνος θανάτου ήταν αυξημένος σε οποιαδήποτε κατηγορία μεγάλης αναπηρίας συγκρίθηκε με κατηγορία μικρότερης αναπηρίας, όποιους συνδυασμούς και να κάναμε στη μελέτη. Το δεύτερο σημαντικό κομμάτι είναι ότι σε μία άλλη μελέτη που έχουμε πάλι ασθενείς με Modified Rankin Scale πάνω από 3, όταν αυτοί συγκρίθηκαν με ασθενείς που είχαν Modified Rankin Scale 0, βλέπουμε ότι υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη αύξηση της θνητότητας στους 3 μήνες και λιγότερες πιθανότητες νευρολογικής βελτίωσης στις 7 ημέρες. Ενώ στη συμπτωματική ενδοκρανιαία αιμορραγία δεν υπήρχε σημαντική αύξηση του κινδύνου, αξίζει να δούμε κάποια νούμερα. Αξίζει να δούμε ότι το group που είχε Modified Rankin Scale 3 έως 5 είχε περίπου 12% θνητότητα. Είχε περίπου 12% συμπτωματική ενδοκρανιαία αιμορραγία, έτσι, σύμφωνα με τον ορισμό της ICAS-2, συμπτωματική ενδοκρανιαία αιμορραγία, η οποία ήταν διπλάσια σε ποσοστό από το ποσοστό που είχε η ομάδα με pre-stroke MRS 0. Αν πάρουμε τον ορισμό της συμπτωματικής ενδοκρανιαίας αιμορραγίας με βάση τη μελέτη NITS, είχαν 15%, που ήταν επίσης διπλάσια από ό,τι είχαμε στο Modified Rankin Scale 0. Άρα, ναι, δεν υπήρχε στατιστική σημαντικότητα, αλλά όταν πας να πάρεις τη συγκατάθεση του ασθενούς, κάποια νούμερα είναι πολύ πιο τρομακτικά και συνήθως είναι διαφορετικά από τα νούμερα που δίνουμε, αν δίνουμε ένα νούμερο 3% ή 5% ή 2%. Μην ξεχάσουμε και το φύλλο οδηγιών του φαρμάκου, το οποίο δεν βάζει κριτήριο στην ηλικία. Λέει όμως ότι σε περιπτώσεις που έχουμε προχωρημένη ηλικία, κυρίως γιατί εκεί συναντάμε το frailty, καλό είναι να λαμβάνουμε υπόψη μας τη γενική υγεία του ασθενούς, αλλά και την νευρολογική του κατάσταση, που υπονοεί πόσο βαρύ είναι το αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Πρώτο τελευταίο κεφάλαιο για σήμερα είναι νεότερα από το στόμα τους αντιπικτικά και ενδοφλέβεια θρομβόληση. Τι ξέρουμε για τα νεότερα του στόματος αντιπικτικά? Το μεγάλο πλεονέκτημα είναι μικρότερο κίνδυνο ενδοκρανιαίας αιμορραγίας, περίπου 50% λιγότερο. Πολύ σημαντικό. Τι σημαίνει αυτό? Μπορούμε να θρομβολήσουμε τους ασθενείς που τα παίρνουν? Η απάντηση είναι όχι. Οι διεθνείς οδηγίες κατευθυντήριες είναι συγκεκριμένες. Δεν θρομβολίουμε τους ασθενείς που έχουν πάρει οποιαδήποτε από τα DOACs μέσα στις τελευταίες 48 ώρες. Τι επιλογές έχω? Οι οδηγίες στηρίζονται στα τοιχοποιημένα δεδομένα. Υπάρχει όμως άλλος τρόπος με τον οποίο μπορούμε να σκεφτούμε?
Η μία επιλογή είναι να ακολουθήσουμε τις οδηγίες, να πούμε δεν δίνουμε τίποτα. Η δεύτερη επιλογή είναι να δούμε αν μπορούμε να μετρήσουμε τίποτα. Και μπορούμε να μετρήσουμε το αποτέλεσμα αυτών των φαρμάκων στον πυκτικό μηχανισμό του αίματος. Δείχνω εδώ κάποια συγκεκριμένα τεστ και συγκεκριμένα κριτήρια που ακολουθούν αρκετές διεθνείς οδηγίες. Δεν ξέρω πόσο διαδεδομένα είναι. Στην Αγγλία, να πω την αλήθεια, δεν είναι πολύ διαδεδομένα και δεν τα χρησιμοποιούμε για να υποβάλουμε την ασθενή σε θρομβόληση ή όχι. Υπάρχει και μία ακόμα επιλογή όμως, να πει κανείς ότι ξέρετε, να τώρα έχω αντίδοτα για τα νεότερα από το στόμα του αντιπληκτικά. Γιατί να μην δώσω αντίδοτα, να δώσω ενταρικουρίζουμα, αν ο ασθενής μου παίρνει απευθείας ανασωλής τρομβίνης, ή να δώσω αντέξανετ α στους παράγοντες 10α. Θα δούμε πώς θα σκεφτούμε για τη μέτρηση των επιπέδων, για τη μέτρηση της επίπτωσης των νεότερων από το στόμα των αντιπληκτικών στον πυκτικό μηχανισμό. Δεν έχουμε τυχιοποιημένα δεδομένα, δεν έχουμε ούτε πολλές μεγάλες μελέτες. Είναι μια σκέψη με βάση τον τρόπο που δουλεύουν αυτά τα φάρμακα και τι επίπτωση θα έχουν στην πήξη μας. Για τη χορήγηση των αντιδότων έχουμε μελέτες. Υπάρχουν case series, όπως για παράδειγμα για το Indarikurumab, που δείχνουν ότι μπορεί να δουλέψει χωρίς να υπάρχει αυξημένος κίνδυνος αιμορραγίας ή αυξημένος κίνδυνος θρομβωτικών επεισοδίων. Και αυτό οδήγησε τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Εγκεφαλικό, που η οδηγία του είναι πιο καινούργιο στο 2021, να πει ότι, ξέρετε, έχουμε consensus statement τουλάχιστον ανάμεσα στους ειδικούς μας, ενώ δεν έχουμε δεδομένα, ότι ο ασθενής μας παίρνει dabigatran, μπορούμε να του δώσουμε το αντίδοτό του και να το θρομβολήσουμε. Αυτό είναι κάτι που θα κάνουν άνθρωποι που είναι εξειδικευμένοι στον χώρο. Και θα μπορούσε κανείς να υποθέσει ότι το ίδιο μπορώ να κάνω με το αντέξανετ α στους ασθενείς που παίρνουν, ας πούμε, απίξαμπαν. Εδώ θα δείτε ότι ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Εγκεφαλικών συνιστά να μην χορηγείται. Κάτι που θα μπορούσε να θεωρηθεί μια απλή σκέψη για να δούμε ότι τα πράγματα δεν είναι πάντα απλά, αφού δίνω το ένα αντίδοτο, γιατί να μην δώσω και το άλλο αντίδοτο στους ασθενείς που έχουν ένα παρόμοιο πρόβλημα. Γιατί τα πράγματα είναι διαφορετικά, γιατί έχει σημασία με το χρόνο έγχυσης του φαρμάκου, που στη δεύτερη περίπτωση το αντέξανετ α θέλουμε 2 ώρες, θα περιμένουμε 2 ώρες να του δώσουμε το αντίδοτο για να τον θρομβολήσουμε μετά. Έχει σημασία με αυξημένο κίνδυνο θρομβοεμβολικών επεισοδίων που παρουσιάστηκαν στις μελέτες ασθενών που πήραν αντέξανετ α. Είναι πράγματα τα οποία απαιτούν μια εμπειρία για να τα κάνει κανείς. Δεν είναι αρκετά διαδεδομένα στο εξωτερικό και νομίζω ότι γίνονται απλά σε συγκεκριμένα κέντρα και κυρίως έχουν να κάνουν με case series. Προς το παρόν δεν ξέρουμε. Σκεφτείτε πάντα σε όλες αυτές τις δύσκολες περιπτώσεις ότι έχουμε και την επιλογή της θρομβεκτομής. Εφόσον μπορούμε να μιλήσουμε με κάποιον από τους ακτινολόγους μας και έχουμε μια απόφραξη μεγάλου αγκίου, είναι μια καλή λύση να δώσουμε στον ασθενή κάτι που έχει αποδεδειγμένο όφελος και μικρότερο ρίσκο. Υπάρχουν και πιο τολμηροί που θα πούνε δεν τους θρομβολίουμε όλους καλύτερα, δεν πειράζει, ας έχουν αντιπληκτικά, αφού δεν ξέρουμε ότι κάνουν κακό. Υπάρχει μια πολύ ωραία μελέτη που δημοσιεύτηκε το 2023 με 830 άτομα που παίρνανε νεότερα από το στόμα τους αντιπληκτικά. Αυτοί οι ασθενείς χωρίστηκαν σε 3 κατηγορίες. Η μελέτη είναι retrospective φυσικά, έτσι. Δεν είναι τυχιοποιημένη. Σε 3 κατηγορίες ήταν ασθενείς που πήγαν αντίδοτο, ασθενείς που πρώτα μετρήσαμε τα επίπεδα του φαρμάκου στο αίμα πριν πάρουμε την απόφαση, και ήταν και ασθενείς που δεν κάναμε τίποτα από αυτά και απλά τους τρομβολήσαμε. Δεν υπήρχε διαφθορά στον κίνδυνο συμπτωματικής ενδοκρινικής αιμορραγίας, από ό,τι φάνηκε. Το πολύ ενδιαφέρον είναι ότι όταν αυτούς τους ασθενείς τους παίρνει σαν ένα group, ασθενείς που θρομβολήθηκαν ανεξάρτητα από το αν πήραν αντίδοτο ή δεν πήραν αντίδοτο, ο κίνδυνος συμπτωματικής ενδοκρινικής αιμορραγίας φαίνεται να είναι μικρότερος στους ασθενείς που παίρνουν αντιπληκτικά. Δεν βρήκα μια εξήγηση. Η εξήγηση δεν μπορώ να φανταστώ τι να πω, ότι κάνουν recanalization πιο γρήγορα και μειώνει το κίνδυνο αιμορραγικής μετατροπής. Δεν μπορώ να το φανταστώ. Είναι όμως, όπως είπαμε, observational data. Πηγαίνουμε πίσω retrospectively, δεν είναι σκληρά δεδομένα για να τα χρησιμοποιήσει κάποιος στην κλινική πράξη. Ακόμα δεν ξέρουμε τι γίνεται. Αν υπάρχει δυνατότητα της θρομβεκτομής, το καλύτερο είναι να στείλουμε τον ασθενή μας στην θρομβεκτομή. Και ένας ωραίος τρόπος με τον οποίο μπορούμε να σκεφτούμε, δημοσιεύτηκε το 2024 πρόσφατα, στις αρχές του χρόνου, στο Stroke and Vascular Neurology, που δείχνει πάρα πολύ ωραία ότι έχω τον ασθενή που πήγε νεότερα από το στόμα του αντιπληκτικά. Αν έχει και κάποιο άλλο κριτήριο το οποίο τον αποκλείει, αποκλείεται έτσι κι αλλιώς από θρομβόληση. Αν έχω απόφραξη μεγάλου αγκίου, τότε καλό είναι να σκεφτώ να το στείλω κατευθείαν στην θρομβεκτομή. Αν δεν έχω, αν έχει πάρει dabigatran, μπορώ να του χορηγήσω Indarikurumab. Είτε το χορηγήσω είτε όχι, πρέπει να δω και άλλα πράγματα και να τα πάρω υπόψη μου. Πρέπει να δω αν έχει υποψία θρόμβου proximal M2 ή distal M2.
Πρέπει να δω ποια είναι η κατάστασή του πριν το αγκιακό εγκεφαλικό. Πρέπει να δω αν έπαιρνε και αντιμοπεταλιακά πάνω σε αυτό. Πρέπει να δω αν έχω ξεκάθαρα παράθυρα με τους χρόνους μου. Πρέπει να δω σε τι χρόνο θα μπορέσει να φτάσει στο νοσοκομείο μου. Και δείχνει έναν ωραίο αλγόριθμο σκέψης για να εξηγήσει ότι δεν μπορούμε να βάλουμε όλους τους ασθενείς στο ίδιο τσουβάλι όταν παίρνουμε μια απόφαση. Αλλά είναι πολλές παράμετροι που πρέπει να σκεφτούμε. Και θα μπω στο τελευταίο κεφάλαιο, δεν θα το αναλύσω πολύ. Δεν σκοπεύω να εκτεθώ όταν έχουμε επεμβατικού ακτινολόγου εδώ μέσα και να αρχίσω να λέω πράγματα για τα αγγεία. Θα μαζευτώ λίγο, θα μείνω στι οδηγίε και σε λίγα δεδομένα. Τι κάνουμε όταν έχουμε αγκιακέ διαταραχέ των εγκέφαλων, και τώρα που κάνουμε και περισσότερε αγγειογραφίε, όλο και περισσότεροι τέτοιοι θα μα βγαίνουν, τουλάχιστον από ανεβρίσματα. Δεν του έχουμε δοκιμάσει στι μελέτε, αποκλείστηκαν αυτοί οι ασθενεί από τι μελέτε, οπότε δεν έχουμε τυχοποιημένα δεδομένα. Οι Αμερικάνοι λένε ότι, κοιτάξτε να δείτε, αν το ανέβρισμα είναι μικρό, ακόμα και αν δεν έχει γίνει θεραπεία στο ανέβρισμα, εφόσον δεν έχει αιμορραγήσει ποτέ, είναι λογικό να το θρομβολήσει κανεί. Αν είναι πάνω από 10 εκατοστά, μην το πλησιάζετε. Αυτή είναι η σύσταση. Για τι υπόλοιπε αγκιακέ διαταραχέ, α πούμε ότι έχουμε ένα καβερνόουμα, λέει ότι δεν ξέρουμε τι γίνεται, δεν μπορούμε να κάνουμε κάποια σύσταση για να θρομβολήσετε ή να μην θρομβολήσετε. Ο Ευρωπαϊκό Οργανισμό Εγκεφαλικών λέει ότι εφόσον δεν έχει ραγεί το ανέβρισμα, συνιστούμε τη χορήγηση θρομβόλησης. Αναγνωρίζει ότι δεν υπάρχουν καλά δεδομένα, δεν βάζει κριτήριο στο μέγεθος. Δεν έχουμε πολλά στοιχεία από ασθενείς, περισσότερα είναι μελέτες αναδρομικές που έχουμε δει. Εδώ βλέπουμε μια μελέτη με 97 ασθενείς που retrospectively πήγαμε και είδαμε ότι είχαν ανέβρισμα. Υπήρχε ένα κίνδυνο αιμορραγίας, δεν φαινόταν να είναι στατιστικά σημαντικό σε αυτή τη σειρά σε σχέση με τους ασθενείς που δεν είχαν ανέβρισμα. Παρ' όλα αυτά, το μέσο μέγεθος των ανεβρισμάτων ήταν περίπου στα 5 με 7 χιλιοστά. Τι κάνουμε με τους ασθενείς που έχουν καβερνώματα? Μπορούμε να τους θρομβολήσουμε. Υπάρχει μια ενδιαφέρουσα σειρά 30 ασθενών. 3 στους 30 είχαν συμπτωματική ενδοκρινική αιμορραγία. Συμπτωματική ενδοκρινική αιμορραγία είναι περίπου 10%. Είναι αυξημένος ο κίνδυνος. Σε αυτό το paper έχουμε και την ανάλυση δύο προηγούμενων σειρών που δεν δείχνουν τόσο αυξημένο κίνδυνο συμπτωματικής ενδοκρινικής αιμορραγίας, αλλά είναι πολύ μικρές αναδρομικές σειρές. Είναι δύσκολο να βγάλει κανείς συμπέρασμα. Αυτό που αξίζει να αναφέρουμε είναι ότι από την ανάλυση αυτών των σειρών φαίνεται ότι οικογενείς περιπτώσεις σε σχέση με τις σποραδικές, οι γυναίκες, όταν τα έχουμε στην οπίσθια και κυκλοφορία στο brainstem και περιπτώσεις που έχουν συνδεθεί με αιμορραγία έχουν και μεγαλύτερο κίνδυνο. Το μέγεθος αυτό καθ' αυτό δεν φαίνεται να παίζει, και η συγκεκριμένη τοποθεσία του ανεβρίσματος του καβερνώματος δεν φαίνεται να παίζει συγκεκριμένο ρόλο στον κίνδυνο αιμορραγίας. Αλλά πάλι είπαμε μικρές σειρές δεδομένων, μη τυχιοποιημένα. Ένας φίλος του οργανισμού από την Ελβετία έχει ηγηθεί των ελβετικών εθνικών οδηγιών για τη θρομβόληση και τη θρομβεκτομή. Είναι πάρα πολύ ωραίες οδηγίες, τις συνιστάνε επιφύλακτα για τα relative και absolute contraindications, και με βάση, φαντάζομαι, τα παραπάνω δεδομένα έχουν σκεφτεί και έχουν πει ότι, κοιτάξτε να δείτε, αν υπάρχει ένα ανέβρισμα που είναι 10-25 χιλιοστά και δεν έχει ραγεί, είναι relative contraindication, είναι σχετική αντένδειξη, δεν είμαστε σίγουροι. Αν φαίνεται όμως κάτω από 10 εκατοστά, μπορούμε να θρομβολήσουμε. Και μικρού μεγέθους άλλες αγκιακές διαταραχές, συζήτηση με τους νευροακτινολόγους, συζήτηση με τον ασθενή και βλέπουμε αν θα προχωρήσουμε ή όχι. Θολό το τοπίο. Για να κλείσω, δεν έφερα παραδείγματα, σκεφτόμουν να αναφέρω παραδείγματα, αλλά επειδή κάθε ασθενή είναι εντελώς διαφορετικός και τα παραδείγματα αφορούν μόνο τους συγκεκριμένους ασθενείς για τους οποίους μιλάμε, θέλω να θυμίσω τρία πράγματα. Το ένα είναι, έχουμε ένα εύρος καταλληλότητας. Αυτό πρέπει πάντα να το θυμόμαστε. Με βάση οδηγίες, σκληρά δεδομένα από μελέτες που δημοσιεύτηκαν αργότερα, αναδρομικές πληροφορίες και όλα αυτά. Ξέρουμε ότι η θρομβόληση έχει time dependent benefit. Όσο νωρίτερα, τόσο καλύτερα. Είναι άλλο να συζητάμε τον ίδιο ασθενή σε 4 ώρες και 20 λεπτά, άλλο να συζητάμε τον ασθενή μας στα 75 λεπτά ή στα 95 λεπτά. Και σε όλα αυτά πρέπει να βάλουμε και τον ίδιο τον ασθενή και να σκεφτούμε ποιο είναι το νευρολογικό έλλειμμα που έχει αυτή τη στιγμή και τι κέρδος μπορούμε να περιμένουμε. Είναι μικρό, είναι ένα HSS5 με ένα μεγάλο καβερνόμα, είναι ένα HSS7 με ένα πολύ μεγάλο ανέβρισμα, ή είναι ένα HSS20 με ένα ανέβρισμα που είναι 5 χιλιοστών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ο λόγος, Γιώργο, σε εσένα και στους υπόλοιπους πολιτές.
Βασίλη, εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχω κάποια σχόλια, αλλά θα τα κρατήσω. Προτείνω να κάνουμε μια ενιαία συζήτηση όλοι μαζί στο τέλος, αφού έτσι όλοι είμαστε γύρω από τον ασθενή. Οπότε προτείνω να δώσουμε το λόγο στον Παναγιώτη. Παναγιώτη, αν θέλεις να μοιραστείς μαζί μας τις διαφάνειές σου, να δούμε και τη δική σου την παρουσίαση και μετά να κάνουμε όλοι μαζί μια κοινή συζήτηση. Βεβαίως, καλησπέρα σε όλους και από μένα. Βλέπετε τις διαφάνειες? Ναι, αν θέλεις το κάνεις σε full screen. Τέλεια. Ευχαριστούμε. Αυτό είναι mild stroke. Να ξεκινήσουμε αλλιώς. Συγγνώμη. Όχι. Τώρα βλέπουμε το low aspect, σωστά? Πολύ ωραία, ευχαριστούμε. Ναι. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους και στη συνέχεια αυτών των δύσκολων αποφάσεων που μας έδειξε ο κύριος Παπαβασιλείου να συζητήσουμε και σε γκρίζες ζώνες που αφορούν τη θρομβεκτομή. Δηλαδή για περιστατικά, όχι αυτά τα κλασικά που ξέρουμε ότι έρχεται ο ασθενής που έχει μια βαριά ημιπάρεση, έρχεται στις 3 ώρες, έχει απόφραξη της έσωκαροτίδας ή της μέσης εγκεφαλικής, δεν έχει πρώιμα σημεία στην αξονική, όπου ξέρουμε ότι αυτός είναι ένας πάρα πολύ καλός ασθενής να διενεργηθεί θρομβεκτομή. Είναι κλασική ένδειξη. Και αν έχει και καλά παράπλευρα αγκία, ακόμα καλύτερα. Να πάμε λίγο στις γκρίζες ζώνες και θα δούμε 3 περιστατικά. Το ένα θα είναι low aspects, το άλλο θα είναι περιφερική απόφραξη, τι κάνουμε εκεί, και σε ήπια συμπτωματολογία σε συνέχεια όσον είπε ο κύριος Παπαβασιλείου. Αυτός είναι ο πίνακας που ξέρουμε τις κλασικές μελέτες ότι οι ασθενείς, όπως ο ασθενής που περιέγραψα στην αρχή με τα κλασικά συμπτώματα, βαριά συμπτωματολογία εντός χρονικού παραθύρου, χωρίς πρώιμα σημεία εγκεφαλικού, με καρά παλάβευλα αγκία, αν κάνουμε εδώ θρομβεκτομή, έχουμε μεγάλο όφελος για τον ασθενή και τις διασφορές τις γνωρίζουμε από τις μελέτες. Τι κάνουμε όμως όταν έχουμε έναν ασθενή ο οποίος θα έρθει με πολύ έντονα πρώιμα σημεία, αυτό που ονομάζεται low aspects, που δηλαδή έχουμε εγκατεστημένο έμφρακτο στην μία πλευρά, το οποίο απεικονίζεται ήδη στην αξονική. Τώρα, αν δούμε αυτή την αξονική, δεν ξέρω αν φαίνεται ο κέρσορας. Νομίζω δεν φαίνεται. Φαίνεται, δεν φαίνεται, έτσι δεν είναι? Όχι, Παναγιώτη, δεν φαίνεται. Αν θέλεις, μας το περιγράφεις. Ναι. Στο αριστερό ημισφαίριο, έτσι βλέπουμε ότι υπάρχει έντονη διαφορά, ότι είναι αρκετά υπόπυκνο. Αυτοί οι ασθενείς, λοιπόν, είχαν αποκλειστεί από τις πρώτες μελέτες. Είναι ασθενείς που ή δεν έχουν καλό παράπλευρο ή έρχονται σε καθυστερημένο χρονικό παράθυρο και μάλιστα και μέχρι τις 12 ώρες. Αυτοί οι ασθενείς έχουν καλή κλινική ανταπόκριση. Αν δούμε μάλιστα την αξονική αγγιογραφία, αυτό που παρατηρούμε κατά κανόνα είναι αυτό που λέμε ερήμωση. Ότι δεν βλέπουμε αγκία. Κοιτάξτε το αριστερό ημισφαίριο, δεν βλέπουμε αγκία, να υπάρχει αγκίωση σε αυτό. Και μάλιστα αν χρησιμοποιήσουμε τριπλής αξονική με 3 φάσεις, θα δούμε ότι ακόμα και στην πιο καθυστερημένη φάση δεν έχουμε αγκίωση. Εδώ ήταν το Aspects 3. Τι μας δείχνει η μελέτη, η Tension, η οποία δημοσιεύθηκε πριν 1 χρόνο στο Lancet, έτσι, σε έναν τέτοιο και συμπεριέλαβαν τέτοιους ασθενείς. Είδαμε ότι αυτοί οι ασθενείς είχαν μεγάλο όφελος στο outcome, τόσο όσον αφορά την θνησιμότητα. Δείτε ότι έχει σχεδόν 20% διαφορά όσον αφορά τη θνητότητα. Είναι το Modified Ranking Scale 6. Αλλά και στην καλή κλινική αποκατάσταση, που εδώ εννοούμε καλή κλινική αποκατάσταση, το Modified Ranking Scale 0 με 3, όχι το 0 με 2 που ήταν στις προηγούμενες μελέτες και έδινε την πλήρη ανεξαρτησία στους 3 μήνες, αλλά το 0 με 3 που σημαίνει ότι έστω και με βοήθεια ο ασθενής μας μπορεί να περπατήσει. Εδώ είχαμε επίσης σχεδόν διπλάσιο ποσοστό αυτών των ασθενών που έλαβαν θρομβεκτομή. Άρα εδώ η απάντηση είναι ότι προχωράμε σε θρομβεκτομή σε αυτούς τους ασθενείς σύμφωνα με τη μελέτη. Μάλιστα πριν 2 μήνες βγήκαν και τα αποτελέσματα 1 έτους που έδειξαν
αντίστοιχα στοιχεία και στον ένα χρόνο, ότι ένα μεγάλο ποσοστό των ασθενών υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ των υπέρ της θρομβεκτομής. Είναι όμως απλά τα πράγματα να ξέρουμε και αν κάνουμε τη θρομβεκτομή, τι να περιμένουμε σε αυτούς τους ασθενείς. Αυτός είναι ένας ασθενής που είδαμε στην αρχή, ο οποίος μπήκε και στη μελέτη tension και τυχιοποιήθηκε στη θρομβεκτομή. Βλέπουμε ότι από την απόφραξη της αριστερής εσωκαροτίδας διάνοιξε με την πρώτη και αυτό που λέμε τίκη 3, δηλαδή πλήρη επανασυραγγοποίηση μέχρι και στα περιφερικά αγκία. Και εδώ το ερώτημα είναι, και είναι κρίσιμο, τι πιθανότητες έχουμε να είναι ο ασθενής μας να μπορεί να κουνήσει την πλευρά, όπως το βλέπουμε πολλές φορές μετά από θρομβεκτομή, την επόμενη ημέρα ή μετά την αγγιογραφία. Είναι 0%, είναι 20%, είναι 50%. Και η απάντηση είναι ότι στην ουσία είναι 0%. Είναι τελείως απίθανο αυτός ο ασθενής την επόμενη μέρα να μπορεί να κουνήσει την πλευρά, σε αντίθεση με αυτούς τους ασθενείς που έχουν καλή παράπλευρη κυκλοφορία. Και αυτό είναι σημαντικό να το ξέρουμε και να το επικοινωνήσουμε και να το λάβουμε υπόψη μας στην απόφαση το αν θα παρέμβουμε με τη θρομβεκτομή ή όχι. Και χρειάζεται δηλαδή πρώτον και να το συζητήσουμε με τους γιατρούς που έχουν τον ασθενή, δηλαδή ότι η πιθανότητα η πιθανότητα να έχουμε άμεση βελτίωση είναι πολύ μικρή, για να ξέρουμε τι να περιμένουμε την επόμενη μέρα, αλλά και με την οικογένεια. Και ότι η διάνοιξη δεν είναι η διάνοιξη του αγκίου και ότι ο ασθενής δεν βελτιώθηκε την επόμενη μέρα δεν είναι αποτυχία της θρομβεκτομής. Είναι απλά φυσική πορεία της νόσου. Είναι κάτι που το είχαμε εξετάσει στη Βρέμη και μπορείτε να δείτε στο αριστερό διάγραμμα, όταν είχαμε aspects 0 με 5, ήταν 0% των ασθενών να έχουν modified range scale 0 με 2 κατά την έξοδο από το νοσοκομείο. Και αυτοί είχαν και μεγάλη θνησιμότητα, αυτό που βλέπουμε στο in-hospital death. Σε αντίθεση με το καλό aspects, όπου τα ποσοστά, βλέπετε, του καλού outcome φτάνουν στο 50% με τη θρομβεκτομή. Άρα τελείως διαφορετικό αυτό που περιμένουμε αν παρέμβουμε και να είναι πετυχημένη η θρομβεκτομή. Τι περιμένουμε από εικονιστικά? Περιμένουμε ένα μεγάλο έμφρακτο και είναι ο ίδιος ασθενής. Αυτό είναι το έμφρακτο μετά από μερικές ώρες. Βλέπουμε ότι κάνει ήδη είδημα, κάνει μετατόπιση της μέσης γραμμής και γι' αυτό σε αυτούς τους ασθενείς, αφού γνωρίζουμε τη φυσική πορεία της νόσου, εφόσον είναι διασωληνωμένος, καλό είναι να παραμείνει διασωληνωμένος αν τυχόν έχουμε κάνει θρομβεκτομή με γενική αναισθησία. Αν όχι, δεν είναι απαραίτητο. Και επίσης να κάνουμε μια γρήγορη αξονική σύντομα για να δούμε εφόσον υπάρχει, αν δημιουργείται κακόηθες είδημα, όπως στη συγκεκριμένη περίπτωση, και άμεσα να συζητήσουμε και αν υπάρχει περίπτωση να γίνει κρανιεκτομή σε αυτούς τους ασθενείς, διότι η κρανιεκτομή μπορεί να βοηθήσει περαιτέρω και ιδιαίτερα η πρώιμη κρανιεκτομή. Όπως και έγινε στο συγκεκριμένο ασθενή, βλέπουμε ότι ένα κλασικό που το βλέπουμε πολλές φορές είναι να έχουμε πλέον μετά στο έμφρακτο και αιμορραγική μετατροπή, αλλά η κρανιεκτομή έδωσε χώρο και εμπόδισε τον εγκολεασμό και ο ασθενής στους 3 μήνες, ο συγκεκριμένος, κατάφερε να φτάσει με τις θεραπείες αποκατάσταση, καθότι ήταν και νέος, σε Modified Range Scale 3. Βλέπετε πως είναι η αξονική και μάλιστα εδώ στα 2 χρόνια που μπήκε και το οστό που είχε αφαιρεθεί, έχει σπαστική μη πάρεση, έχει αφασία, έχει κάνει μια επιληπτική κρίση, όμως είναι ένας ασθενής που επικοινωνεί, που μπορεί με βοήθεια να περπατήσει, που μπορεί να φροντίσει να συμμετέχει στις δραστηριότητες. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που μπορεί να το πετύχουμε με τη θρομβεκτομή. Πιθανότατα αυτός ο ασθενής να πέθαινε αν δεν είχαμε παρέμβει. Άρα ο στόχος εδώ είναι μακροπρόθεσμος και το όφελος είναι μακροπρόθεσμο. Πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας. Αυτές είναι αξονικές από ασθενείς με χαμηλό aspects που είτε έλαβαν θρομβεκτομή είτε δεν έλαβαν. Αυτές είναι οι εικόνες που περιμένουμε την επόμενη μέρα. Δεν είναι ούτε επιπλοκή της θρομβεκτομής ούτε αποτυχία της θρομβεκτομής. Είναι η φυσική πορεία της νόσου και γι' αυτό πρέπει να το βάλουμε στην εξίσωση όταν θα αποφασίσουμε για το αν θα παρέμβουμε. Και εδώ υπάρχει και μια συζήτηση που μπορούμε να το συζητήσουμε και μετά, κατά πόσον
μάλλον είναι ξεκάθαρο ότι με βάση αυτές τις μελέτες πρέπει να παρέμβουμε πάντα. Κατά τη γνώμη μου, μόνο ξεκάθαρο δεν είναι. Παραμένει ένα θέμα το οποίο πρέπει να το συζητάμε ανασθενή, διότι μπορεί να πετύχουμε έναν ασθενή να τον φτάσουμε από το 6 στο 3, όπως είδαμε τώρα, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ καλό, ή έναν ασθενή που θα έμενε με βαριά αναπηρία χωρίς τρομβεκτομή, αν το φτάσουμε σε modified ranking scale με 2, είναι εξαιρετικό. Υπάρχει όμως και πιθανότητα ένας ασθενής που θα πέθαινε μέσω της παρέμβασής μας να φτάσει στο 4 με 5. Και δεν γνωρίζουμε ποιοι ασθενείς είναι αυτοί, άρα είναι μια συζήτηση που πρέπει να δούμε ανασθενή. Και εκεί θα παίζει ρόλο σίγουρα και η ηλικία κατά πώς θα παρέμβουμε. Και βάζω ένα παράδειγμα που είναι τώρα της Κυριακής, έναν ασθενή ο οποίος ήταν 80 χρονών. Κοιτάξτε εδώ, το αριστερό ημισφαίριο δεν έχει καθόλου αγκίωση. Πολύ βαριά κλινική εικόνα, ένα HS πάνω από 20, πλήρης ερήμωση αριστερά. Ήρθε στις, νομίζω στις 6-7 ώρες, δεν είμαι σίγουρος, αλλά καθόλου καλά παράπλευρα. Η συζήτηση λοιπόν ήταν σε σχέση με την γενική εικόνα, αν θα προχωρήσουμε σε θρομβεκτομή ή όχι. Αποφασίσαμε να μην προχωρήσουμε σε συζήτηση και με τους συναδέλφους που ήταν από το λαϊκό, αλλά και με τους συγγενείς. Και νομίζω ότι ήταν και σωστή απόφαση. Δείτε τώρα την αξονική 2 ώρες μετά πώς ήταν. Ένα πολύ κακόηθες, ραγδαία εξελισσόμενο έμφρακτο, που εδώ και να είχαμε παρέμβει, το παρόμοιο θα ήταν το αποτέλεσμα. Άρα να κρατήσουμε αυτά, ότι δεν είναι ξεκάθαρο για το τι θα κάνουμε σε αυτούς τους ασθενείς. Οπότε, συνοψίζοντας το περιστατικό, ότι προχωράμε ανά περίπτωση, δεν περιμένουμε εντυπωσιακά αποτελέσματα όπως τους ασθενείς με καλά παράπλευρη αγκίωση. Αυτό πρέπει να το γνωρίζουμε, πρέπει να το επικοινωνήσουμε, ότι δεν είναι αποτυχία της θρομβεκτομής αν δεν γίνει η επιπλοκή, και ότι είναι μια συζήτηση που ίσως πρέπει να γίνει και με το περιβάλλον για να μην περιμένει κανείς θαύματα. Περιμένουμε κακόηθες έμφρακτο και γι' αυτό έχει σημασία να κάνουμε γρήγορα μια αξονική, ίσως και άλλη μια επαναληπτική αξονική, και να συζητήσουμε και πιθανή, ειδικά σε νέους ασθενείς, κρανιεκτομή που μπορεί να βοηθήσει περαιτέρω. Και αυτά σε σχέση με το low aspects, Γιώργο, και δεν ξέρω αν θέλετε να το συζητήσουμε αυτό ή να προχωρήσω και στο επόμενο. Αν δεν έχει ο Νίκος ή ο Γιάννης κάποιο σχόλιο τώρα, μπορούμε να τα συζητήσουμε όλα στη συνέχεια. Okay. Ωραία, οπότε πάμε σε distally low aspects, μάλλον επειδή είναι παρόμοια, θα πάμε στο mild stroke. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, άλλη κατηγορία που έχει πολλά ερωτήματα είναι ασθενείς που έχουν ήπια συμπτωματολογία. Το είπε και ο Βασίλης πριν, ότι σε αυτούς τους ασθενείς τι κάνουμε. Θα δώσουμε θρομβόληση, δεν θα δώσουμε θρομβόληση. Και εδώ ένα περιστατικό που έχει ενδιαφέρον, γιατί δεν παρουσιάστηκε με τυπική εικόνα. Είχε μια έναρξη συμπτωμάτων με πολύ ήπια συμπτώματα, από το συγγωνία στόματος, δυσαρθρία, ήπια μυϊκή αδυναμία, ένα πολύ χαμηλό HS score. Μάλιστα, όταν ήρθε στο νοσοκομείο που δεν είχε έρθει στο δικό μας, έγινε μόνο απλή αξονική, και επειδή ήταν και μητέρα συναδέλφου, είπαμε να κάνουμε γρήγορα μια μαγνητική, και επειδή ήταν ήπια τα συμπτώματα, δεν είχε αποφασιστεί ούτε θρομβόληση, να γίνει γρήγορα μαγνητική, όπου η μαγνητική έδειξε μικρές ισχαιμικές αλλοιώσεις. Κοιτάξτε όμως τώρα πώς φάνηκε η αγγιογραφία. Δείχνει η αγγιογραφία να έχουμε μια βλάβη στο μη 1 προς μη 2. Παναγιώτη, με συγχωρείς που σε διακόπτω. Εμείς συνεχίζουμε να βλέπουμε την εισαγωγική σου διαφάνεια, τον τίτλο. Συγγνώμη. Τώρα. Ωραία, ευχαριστώ. Ωραία. Άρα είμαστε εδώ πτώση γωνία στόματος, και αυτή είναι η μαγνητική. Δηλαδή έγινε μαγνητική, είπαμε ότι είχε πτώση γωνία στόματος, ήπια μυϊκή αδυναμία αριστερού άκρου, πολύ δηλαδή ήπια συμπτώματα. Δεν έγινε κάτι προς ενδοφλέβεια θρομβόληση, αλλά κάναμε γρήγορη μαγνητική. Έγινε γρήγορη μαγνητική γιατί υπήρχε πρόσβαση. Μικρές ισχαιμικές αλλοιώσεις, και βλέπουμε όμως ότι υπάρχει μια βλάβη στο μη 1 προς μη 2. Τώρα αυτό τι είναι θρόμβος, είναι στένωση? Και πήγαμε στον αγγιογράφο που κάναμε
άμεσα την αγγιογραφία. Άμα δούμε την AP και τη lateral, δεν θα δούμε ιδιαίτερα πράγματα. Ίσως τη lateral να δείτε ότι υπάρχει μια καθυστέρηση στην αγγείωση που αφορά τα μη δύο τμήματα. Και αν εστιάσουμε, βλέπουμε ότι υπήρχε μια μικρή βλάβη στο μη 1/2, ένας μικρός στρόμβος. Και εδώ ήταν το ερώτημα αν θα παρέμβουμε ή όχι, με τα υπέρ και τα κατά. Μπούμε σε θρομβεκτομή ή όχι. Και ποια είναι τα υπέρ? Να βελτιώσουμε αυτά τα ήπια έστω συμπτώματα που υπάρχουν αν παρέμβουμε. Και ξέρουμε ότι ένας τέτοιος θρόμβος που βρίσκεται στην έκφυση μη 1/2 μπορεί να μεγαλώσει και μετά να δημιουργήσει, το έχουμε δει πολλές φορές, σε δεύτερο χρόνο μεγαλύτερα συμπτώματα, να πέσουν και τα παράπλευρα και να έχουμε απόφραξη και να έχουμε και έντονη συμπτωματολογία. Στα κατά είναι η καλή πρόγνωση, είπε και ο Βασίλης πριν, ότι έτσι κι αλλιώς αυτά τα περιστατικά κατά κανόνα πηγαίνουν καλά εφόσον παραμείνει έτσι η κατάσταση. Και απ' την άλλη έχει και ένα κίνδυνο οποιαδήποτε επέμβαση το να παρέμβουμε σε αυτό το αγγείο. Παναγιώτη, συνεχίζουμε να μην βλέπουμε τις διαφάνειές σου. Ναι. Γιατί? Συγγνώμη. Τώρα τις βλέπετε? Αν θέλεις, προχώρησε μια διαφάνεια ακόμη. Είσαι στη μαγνητική ακόμα εδώ. Σε μένα παίζει όμως. Για να το ξαναβάλω. Τώρα εδώ τις βλέπετε, παίζουν ή όχι? Είμαστε στην αγγιογραφία τώρα, ναι. Αγγιογραφία? Ναι, στην αγγιογραφία είμαστε τώρα. Αυτό το είδαμε? Όχι, δεν το έχω παιδί, πρώτη φορά το βλέπουμε. Προχώρησε λίγο μια διαφάνεια να δούμε αν μετακινείται. Όχι, δεν προχωρά. Βασίλη, αν θέλεις, κάνε full screen και μετά κάνε share το full screen. Συγγνώμη, Γιώργο, δεν κατάλαβα. Σταμάτησε αν θέλεις το share screen. Ναι. Κάνε full screen την παρουσίασή σου και κάνε share το full screen. Λοιπόν. Τώρα τι βλέπετε εδώ? Το σκελετό της παρουσίασης. Σκελετό. Και τώρα? Την τρίτη διαφάνεια, αλλά μέσα από το PowerPoint. Δεν το βλέπουμε σε full screen. Ναι, κατάλαβα. Τώρα? Το βλέπουμε σε full screen. Προχώρησε αν θέλεις μια διαφάνεια. Ωραία, είμαστε καλά. Προχωράει τώρα. Ωραία. Ναι. Τώρα ναι, εξαιρετικά. Ωραία. Άρα είναι αυτή η μικρή βλάβη που δεν την είχατε δει μέχρι στιγμής από ό,τι κατάλαβα, έτσι δεν είναι? Ναι, έτσι είναι. Ναι. Και είπαμε τα υπέρ και τα κατά του να προχωρήσουμε σε θρομβεκτομή ή όχι. Στα υπέρ ήταν η βελτίωση των συμπτωμάτων, δηλαδή των ήπιων συμπτωμάτων, και για να γλιτώσουμε τον κίνδυνο επιδείνωσης. Από την άλλη, στα κατά είναι η καλή πρόγνωση που έχουν αυτοί οι ασθενείς με mild stroke, όπως μας είπε ο Βασίλης νωρίτερα, χωρίς να έχουμε στοιχεία για το είδος της βλάβης. Όπως είπαμε, ξέρουμε ότι μπορεί να χειροτερέψουν αυτοί οι ασθενείς. Και επίσης ότι έχουμε ένα κίνδυνο στην επέμβαση. Εδώ βλέπουμε τη βλάβη. Τελικά αποφασίσαμε, αφού ήταν καλά προσβάσιμο το αγγείο μικρός τρόμβος μέσω θρομβεκτομής, να ανοίξουμε το αγγείο, και πραγματικά εδώ βλέπουμε το πριν και το μετά. Η ασθενής είχε και καλή βελτίωση. Τώρα έχουμε δεδομένα όσον αφορά τα mild strokes, και σε δική μας ανάλυση που διενεργήσαμε σε mild stroke και large vessel occlusion, δεν είδαμε μεγάλη διαφορά, δεν είδαμε διαφορά όσον αφορά το outcome, το οποίο είναι προφανώς δύσκολο να φανεί όσον αφορά με την κλίμακα Modified Ranking Scale 0 με 2, γιατί και τα δύο κινήθηκαν κοντά στο 60%. Στο Excellent Clinical Outcome όμως, το Modified Ranking Scale 0 με 1 δηλαδή, είχαμε μια διαφορά 38% έναντι 32% χωρίς να είναι κλινικά σημαντική.
Εδώ παραμένει αυτό ένα ερώτημα, κατά πόσον θα παρεύουμε σε αυτούς τους ασθενείς, και υπάρχει και μια μελέτη που τρέχει που λέγεται ENDO-LOW. Μήπως πάρουμε απαντήσεις σε αυτή την κατηγορία των ασθενών. Υπάρχει ασφάλεια, και εδώ παίζει με την έννοια ότι ήταν μικρό το ποσοστό των συμπτωματικών αιμορραγιών. Εδώ μπαίνει όμως η εξατομίκευση του περιστατικού, να δούμε από τη μία και ποια είναι αυτά τα συμπτώματα που είπε ο Βασίλης που μπορεί να οδηγήσουν σε disabling stroke, και από την άλλη εμείς ως επεμβατικοί να αξιολογήσουμε είναι εύκολο αυτό το περιστατικό, δηλαδή το να προχωρήσει θρομβεκτομή, είναι ασφαλές, είναι μικρός ο κίνδυνος επιπλοκών. Είδαμε τώρα ότι εκεί αφαιρέσαμε έναν μικρό θρόμβο από το μη1 σε καλά προσβάσιμα αγγεία. Εκεί θεωρήσαμε ότι πραγματικά με ασφάλεια μπορεί να προκύψει. Απ' την άλλη υπήρχαν περιστατικά που έχουμε ένα ασθενή που έχει απόφραξη της έσω-καροτίδας λόγω στένωσης και ενδοκράνια ένα μικρό θρόμβο. Εκεί βέβαια είναι μεγαλύτερος ο κίνδυνος, κάτι το οποίο θα πρέπει να το βάλουμε επίσης στην εξίσωση, γιατί θα χρειαστεί να βάλουμε καροτιδικό στέγκ, να δώσουμε διπλή αντιμοπεταλιακή ή άλλα αντοθρομβωτικά φάρμακα, οπότε εκεί ίσως να πάμε συντηρητικά. Πάντως είναι ένα πεδίο το οποίο επίσης παραμένει γκρίζο και το συζητάμε αναπερίπτωση. Οπότε να τελειώσω εδώ και αυτή την παρουσίαση. Και νομίζω ότι καλύτερα, είχα και ένα περιστατικό με distal occlusion, αλλά νομίζω είναι παρόμοιο, οπότε καλύτερα να συζητήσουμε, Γιώργο, πάνω σε αυτά. Δεν αλλάζει κάτι στο αν θα προβούμε περιφερικά. Λίγο πολύ ισχύουν τα ίδια και παραμένει και εκεί μια γκρίζα ζώνη κατά το πόσο θα παρέμβουμε, γιατί έχουμε τα ίδια διλήμματα. Από τη μία ήπια συμπτώματα, από την άλλη τον κίνδυνο της επέμβασης. Ωραία, πολύ ωραία. Παναγιώτη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελένη, θέλεις άνοιξε και εσύ την οθόνη σου. Νίκο, Γιάννη και Ελένη, θα σταθώ λιγάκι στην παρουσίαση που έκανε ο Παναγιώτης για τα εγκεφαλικά, τους ασθενείς με εγκεφαλικό με χαμηλό aspects. Έχω την αίσθηση, μου θύμισε έτσι ένα ντεζαβού, τις συζητήσεις που κάνουμε σε ασθενείς που έχουν ένα βαρύ εγκεφαλικό με κακόηθες εγκεφαλικό είδημα, στους οποίους τους συζητάς το θέμα της αποσυμβεστικής μακρανιεκτομής, που τελικά στη μεγάλη πλειονότητα των ασθενών ανταλλάσσεις ίσως τον θάνατο με μια βαριά αναπηρία. Και είναι, όπως είπε ο Παναγιώτης, είναι πολύ μεγάλη συζήτηση και δεν ξέρεις ούτε καν ο ασθενής ή οι συνοδοί τι θα προτιμούσαν. Παναγιώτη, Νίκο και Γιάννη και Παναγιώτη και Ελένη, όλοι μας και Βασίλη συζητάμε τους ασθενείς όταν είναι να τους προτείνουμε μια επέμβαση, ειδικά σε αυτούς που έχουν βαρύ εγκεφαλικό. Η εικόνα ποια είναι αυτή που έχετε, Νίκο, για παράδειγμα, όταν εσύ συζητάς στο γεννηματάς με τους ασθενείς? Συνήθως, σε ένα τέτοιο ασθενή που του λες ότι ξέρεις τι, μάλλον θα σωθεί ίσως, αλλά μάλλον θα μείνει βαριά αναπηρία. Συνήθως, ποιο είναι το feedback που έχεις από τους ασθενείς? Προτιμούν να μείνει ο ασθενής με βαριά αναπηρία ή δεν θέλουν να πάρουν αυτό το δρόμο? Ωραία. Καταρχήν, να πω συγχαρητήρια σε όλους τους ομιλητές. Είναι εξαιρετικές παρουσιάσεις και συγχαρητήρια και για όλη την διοργάνωση. Να απαντήσω λοιπόν σε αυτό το πάρα πολύ κέριο ερώτημα. Συνήθως οι συγγενείς του ασθενούς που έρχονται, ξέρεις, είναι σε μια κατάσταση που είναι λίγο σε κατάσταση σοκ. Έχει πάθει ο άνθρωπός τους ένα βαρύ εγκεφαλικό. Οπότε εκείνη την ώρα, αυτό που τους λες πολλές φορές ή δεν το ακούν ή δεν μπορούν να το ερμηνεύσουν σωστά. Άρα η πρώτη τους αντίδραση, η αυθόρμητη αντίδραση, είναι «Γιατρέ, κάνε ό,τι μπορείς». Αυτό το «κάνε ό,τι μπορείς», ενώ εμείς έχουμε εξηγήσει αυτό που τους είπες, μπορεί να μην το έχουν μεταφράσει και να μην το έχουν καταλάβει ότι μπορεί να μείνει σε μια βαριά αναπηρία και μπορεί στο τέλος της ημέρας, ενώ μετά από 2-3 μήνες, να πούν μήπως ήταν καλύτερο αυτός ο άνθρωπος να φύγει. Αλλά από την άλλη μεριά, εμείς σαν γιατροί, αλλά νομίζω και η ιατρική γενικότερα, για να μπορέσει να προχωρήσει, είτε αυτό λέγεται εγκεφαλικό, είτε αυτό λέγεται καρκίνος, είτε αυτό λέγεται οτιδήποτε άλλο, αιμορραγία, πνευμονικές εμβολές, οτιδήποτε, αν δεν κάνουμε τέτοια μικρά βηματάκια, θα μείνουμε πολύ πίσω. Αυτά τα μικρά βηματάκια προστίθονται και κάνουν μικρά σκαλοπατάκια και τελικά μετά από 1, 2, 3 χρόνια εξάγουμε πολύ χρήσιμα συμπεράσματα και έτσι προχωράει η ιατρική. Αυτή είναι η γνώμη μου και η τοποθέτηση πάνω σε αυτό το θέμα.
Και επιπλέον δεν ξέρουμε, στην ουσία, δεν ξέρουμε και αν θα φύγει, έτσι. Είναι και αυτό το θέμα. Δηλαδή λέμε, άντε να μην κάνουμε θρομβεκτομία, αλλά θα καταλήξει σίγουρα ασθενής, ούτε αυτό το ξέρουμε. Ελένη. Ναι, εγώ νομίζω ότι βασικά δεν ξέρουμε ποια θα είναι η έκβαση και σίγουρα ακόμη και και από αυτές τις περιπτώσεις της γκρίζα ζώνης κάποιοι ασθενείς θα ωφεληθούν. Στο λίγο το να πάει ένα MRS από το 4 στο 3 ή από το 3 στο 2 είναι ένα σημαντικό όφελος. Νομίζω ότι το μέλλον θα είναι να δούμε ποιοι από αυτούς τους ασθενείς θα ωφεληθούν και να προχωράμε πιο σίγουρα σε αυτούς τους ασθενείς. Είναι όμως πολύ σημαντικές μελέτες γιατί ανοίγουν το πεδίο της θρομβεκτομής, η οποία είναι μια εξαιρετικά αποτελεσματική οξείας φάσης αντιμετώπιση. Σε ασθενείς υπάρχουν μελέτες, surveys ουσιαστικά, που έχουν ρωτήσει άτομα τα οποία είχαν τέτοιο βαρύ εγκεφαλικό, τα οποία υπευλήθησαν σε αποσυμπιστική μικρανεκτομή και έρχονται μετά από κάποιους μήνες, μετά από ένα χρόνο, και τους ρωτούν τελικά θα ξανακάνετε την ίδια επιλογή, συνοδή κτλ. Δεν έχω υπόψη μου αντίστοιχες μελέτες για ασθενείς που θα κάνουν θρομβεκτομή με low aspects. Ίσως να ήταν ενδιαφέρον να κάνουμε κάποια τέτοια προοπτική μελέτη. Δεν είναι όμως ακριβώς το ίδιο ο ασθενής Συμφωνώ. που θα κάνει αποσυμπιεστική και ο ασθενής ο οποίος θα κάνει θρομβεκτομή με ένα χαμηλό aspect. Για να το πάω και αντίστροφα, επειδή έδειξε ο Παναγιώτης ένα τέτοιο περιστατικό, είναι και το περιστατικό που έχει μικρή αναπηρία. Και πάλι του λες, θες να κάνουμε θρομβεκτομή. Δηλαδή, αυτός που είχε ένα HSS κάτω από 6, έχει μια ήπια αναπηρία, έχει όμως έχει μια απόφραξη σε μεγάλο αγκείο και πάλι τον βάζει στη διαδικασία να κάνει την επέμβαση με τον όποιο κίνδυνο μπορεί να έχει επέμβαση. Βέβαια, σε πολύ έμπειρα χέρια ο κίνδυνος αυτός μειώνεται σημαντικά. Νομίζω σε αυτές τις γκρίζες ζώνες χρειάζεται προς το παρόν σίγουρα διεπιστημονική συζήτηση. Θα συμφωνήσω απόλυτα με τον κύριο Πτώχη ότι οι συγγενείς ποτέ δεν θα πουν όχι. Δηλαδή είναι και το ψυχολογικό, να κάνουμε ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατό και ας φύγει ο ασθενής. Αλλά ιατρικά νομίζω ότι χρειαζόμαστε περισσότερα δεδομένα για να δούμε ποιοι τελικά από αυτούς τους ασθενείς θα ωφεληθούν. Βασίλη, βλέπω το έχεις το χέρι πάνω σηκωμένο. Καταρχήν, πρώτο πάρεις το λόγο και μας πεις αυτό που ήθελες να μας πεις. Έχετε στο Stroke Center στο οποίο είσαι, έχετε συγκεκριμένα πρωτόκολλα για αυτούς τους ασθενείς? Δηλαδή, θα πάτε και θα δείτε τον ασθενή σε individual case, ή θα ακολουθήσετε τον αλγόριθμο όπως τον έχετε σχεδιάσει από πριν και δεν θα παρεκκλίνετε ιδιαίτερα? Θα πάμε σε individual case discussion. Οι εθνικές οδηγίες που βγήκαν πριν από περίπου 18 μήνες τα κάνουν λίγο θάλασσα. Βάλανε πολύ χαμηλά aspects γενικά και έχει γίνει ένα μπλέξιμο, γιατί η θρομβεκτομή στην Αγγλία δεν είναι 24/7. Με αποτέλεσμα, είναι η ερώτηση που θα κάνουμε μετά και στους επεμβατικούς ακτινολόγους μας. Υπάρχει διαφορετικός βαθμός hypodensity, έτσι. Άλλο το aspect στις 3 ώρες, άλλο το aspect στις 6 ώρες, άλλο το aspect στις 9 ώρες. Ακόμα και αν είναι η ίδια η έκταση, η ένταση που βλέπεις είναι διαφορετική. Αυτό είναι μια ερώτηση για μετά. Είναι αυτό που είπαμε, είναι ο κάθε ασθενής διαφορετικά. Για μένα έχει μεγάλη σημασία αυτό που είπε ο κύριος Πτώχης. Ναι, πρέπει να τα δοκιμάζουμε, αλλά εδώ έρχεται το πολυπαραγωγικό που συζητήσαμε λίγο πριν στη θρομβόληση. Ότι κοιτάξτε να δείτε, αν πάρεις, αυτοί οι ασθενείς είχαν όλοι MRS 0-1, ίσως ήταν και λίγα διάρκεια μέσα που ξεκινήσανε. Εντάξει, σε έναν ασθενή με MRS 3 θα έκανες? Γιατί αν πάρεις τις καμπύλες και βγάλεις το MRS 0, 1 και 2 σαν outcome, γιατί αυτός ο ασθενής ξεκινά από 3 έτσι κι αλλιώς. Αυτές οι καμπύλες θα είναι copy-paste οι καμπύλες του malignant MCA. Έτσι, δηλαδή, αυτομάτως θα μεγαλώσει και η θνητότητα πιο πολύ. Οπότε έχει μεγάλη σημασία να ξέρουμε από πού ξεκινάμε τον ασθενή μας. Ποιος είναι ο ασθενής που έχουμε μπροστά. Αν είναι ένας ανεξάρτητος με μεγάλο aspect, με μικρό aspect, δηλαδή μεγάλη έκταση, ναι, πρέπει να δοκιμάσουμε, πρέπει να πάρουμε δεδομένα, πρέπει να πάρουμε εμπειρία. Ας του δώσουμε και την ευκαιρία σε τελική ανάλυση και σε 3 μήνες εδώ είμαστε να πούμε ότι ξέρεις τι, τα αποσύρουμε όλα στην επόμενη πνευμονία και θα καταλήξει ο άνθρωπος. Για μένα το ερώτημα το μεγάλο, επειδή στην Αγγλία έχουμε αυτό το πρόβλημα, έχουμε πολλά κέντρα που δεν είναι 24 ώρα και ξέρετε, εμφανίζονται ασθενείς 2 ώρα τα ξημερώματα. Γίνεται μια αξονική μαζί με perfusion στις 8.30 ώρα και γίνεται referral στο κέντρο σου. Και μάλιστα πολλές φορές θα φτάσει 2,5 ώρες μετά να έχει το groin puncture, γιατί τα στενοφόρα έχουν καθυστερήσει το πρωί για οποιοδήποτε λόγο. Και το πιο δύσκολο είναι να πεις ποιος είναι αυτό το early ischemic changes. Είναι κάποιες αλλοιώσεις που τις βλέπεις που λες δεν είναι πολύ early. Δηλαδή, όπως τις βλέπεις στο μάτι. Αυτή είναι η δυσκολία. Δεν ξέρω αν οι ακτινολόγοι μας έχουν κάποια εμπειρία ή και εσύ, Γιώργο, με την Ελένη, κλινικά αν έχετε τέτοια προβλήματα και πώς τα αντιμετωπίζετε.
Γιάννη, να δώσω το λόγο σε σένα. Ποια είναι η άποψή σου? Ποια ώρα και μετά θα θεωρήσουμε τον ασθενή, με το low aspect, ποια ώρα και μετά θα θεωρήσουμε τον ασθενή ότι ίσως είναι too late? Η μελέτη Τέσλα πριν ένα μήνα βγήκε αρνητική. Εγώ θα έλεγα το εξής, ότι συμφωνώ με την Ελένη, καταρχήν είπε σε κάποια στιγμή ότι κανένας δεν ξέρει την έκβαση. Και επειδή για 14 χρόνια, όπως πιθανότατα γνωρίζετε, δούλευα στην νευροχειρουργική κλινική, βέβαια σε ιδιωτικό νοσοκομείο, που υπάρχει και ένα bias για το σε ποιους προσφερόταν τι, είχαμε εκείνο το οποίο μένει στη μνήμη, το οποίο δεν είναι καταγεγραμμένο βέβαια σε paper, δεν είναι αυτής της μορφής τα δεδομένα, είναι ότι μπορείς να είχες πολύ καλή έκβαση από ασθενείς με βαρύτατη κλινική εικόνα, βαρύτατη απεικόνηση, και αντίθετα να είχες δυσάρεστες εκπλήξεις από ανθρώπους που πληρούσαν όλα τα κριτήρια. Επομένως, πραγματικά σε αυτό το δίλημμα τι θα έκανα, δεν ξέρω τι να σας πω. Δηλαδή, δεν ξέρω, είναι το low aspect για μένα είναι το πιο ασαφές, το πιο γκρίζο κομμάτι της θρομβεκτομής που αναδύθηκε τελευταία. Περισσότερο γκρίζο και από το χαμηλό NIH. Και θεωρώ ότι θα αυξήσει πάρα πολύ τον όγκο δουλειά στη συζήτηση, ίσως όχι σε εμάς ακόμα, γιατί βρισκόμαστε σε πολύ πρώτο στάδιο ανάπτυξης, αλλά στην πορεία νομίζω ότι παγκόσμια θα έχουμε ένα debate πιο έντονο για το πραγματικά ποιοι άρρωστοι, και να προσπαθήσουμε να τους προσδιορίσουμε από τους αρρώστους που πραγματικά θα έχουν όφελος. Και πάλι να κατέψουμε λίγο τα στοιχεία, ούτως ώστε να βγάλουμε ένα πιο ακριβές αποτέλεσμα. Ποιοι από αυτοί με low aspect πραγματικά ωφελούνται. Θα ήθελα, αν μου επιτρέπετε, να κάνω μια ερώτηση λίγο στον Παναγιώτη. Παναγιώτη, δεν μου λες, στην μελέτη που είχατε κάνει εσείς με το χαμηλό NIH, που ήταν ασθενής, όπως κατάλαβα, με LVO όμως, έτσι? LVO, ναι. Με LVO. Ωραία. Το LVO ήταν κάτι αντίστοιχο με αυτό που μας έδειξες, ήταν πραγματικό LVO? Δηλαδή, όχι, αυτό τώρα ήταν λίγο πραγματικά γκρι. Ναι, είχε διαπερατότητα. Ήταν απόφραξη μεγάλου αγκίου. Ήταν απόφραξη μεγάλου αγκίου. Ή dominant με 2 καροτίδας και low NIHS. Μάλιστα τότε ήταν η ανάλυση που είχαμε κάνει, γιατί είχε πάρα πολλούς ασθενείς, δεν ήταν κάτω από 6, ήταν κάτω από πιο πάνω, κάτω από 10. Δηλαδή ήταν low NIHS, αλλά με ήπια συμπτώματα, και ήταν πάρα πολλοί ασθενείς αυτούς που είχαμε, και είδαμε ότι ήταν μικρή διαφορά, γιατί φτάνουν κοντά στο 60% οι ασθενείς να έχουν καλό κλινικό outcome. Έτσι. Μάλιστα. Και σε αυτούς τους ασθενείς με low NIH, προφανώς είχαν υψηλό aspect, φαντάζομαι, ήταν άρρωστοι ήταν μέσα στα στενά κριτήρια της θρομβεκτομής επίσης. Και το τρίτο είναι, φαντάζομαι όμως, ότι αν υπήρχαν εγκιογραφικά κριτήρια θρομβεκτομής, ήταν οι καλύτεροι υποψήφοι για θρομβεκτομή. Δηλαδή πλήρη απόφραξη με καλό παράπλευρο. Ναι, ακριβώς. Καλό παράπλευρο, γι' αυτό είχαν και low NIHS. Και η ανάλυση που κάναμε ήταν οι ασθενείς με θρομβεκτομή έναντι ενός ιστορικού δείγματος που είχε μόνο ενδοφλέβια θρομβόληση. Έτσι, ήταν μελέτη αναδρομική, αλλά ήταν δεδομένο του κέντρου. Μήπως εξετάστηκε η υποομάδα των ασθενών που ενδεχομένως είχατε κάποιο κοντρόλ, δηλαδή ασθενείς που αφέθηκαν και κατακριμνίστηκαν σε αυτό το group των ασθενών? Ασθενείς που... Νευρολογικά εννοώ, κλινικά. Ήταν στην ομάδα στο control group το ιστορικό. Τώρα αυτό είναι αυτό που λέγαμε, ότι υπάρχουν αυτή η ομάδα η οποία θα χειροτερέψει στη συνέχεια, μέσα στη νύχτα ή οτιδήποτε, κάνει τελικά βαρύ εγκεφαλικό, αυτός που μπορεί να χάσουμε, έτσι. Αν εγώ πάω και κάνω consent σε έναν ασθενή, ας πούμε, γι' αυτό, ποια πιθανότητα μπορεί να του πω, χωρίς να κάνω εγκιογραφία, ότι θα κατακριμνιστεί αυτός ο άρρωστος? Ξέρω ότι έχει ελπίδα. Αυτά τα δεδομένα δεν νομίζω σε ποσοστό, είναι δύσκολο να το πούμε. Πάντως... Δεν ρώτησα για να σε φέρω σε δύσκολο. Θεωρώ δηλαδή ότι είναι επίσης ένα προβληματικό κομμάτι στην καθημερινή δουλειά,
Και κυρίως είναι αυτό που είπες το πιο σημαντικό κατά τη γνώμη μου, ότι αυτοί οι άρρωστοι έτσι και αλλιώς πάνε καλά. Ναι, ναι. Δηλαδή η διαφορά στο outcome δεν είναι τόσο τεράστια όσο στα άλλα group των ασθενών. Κατά κανόνα. Απλά υπάρχει αυτός ο κίνδυνος επιδείνωσης. Ναι, Πολλές υπάρχει. φορές λέμε παρακολουθήστε τον στενά και αν χειροτερεύσει Μπράβο, να παρέμβουμε. Όμως η εμπειρία δείχνει ακόμα και σε οργανωμένα κέντρα Έτσι. ότι κάτι πάει στραβά μέσα στη νύχτα, δεν το είδαμε. Ακριβώς. Την μέρα έχει ο ασθενής ημιπληγία, ο οποίος στην αρχή ήταν με ήπια συμπτώματα. Έτσι. Ακριβώς. Και μετά όταν θα το πάρουν όλοι χαμπάρι είναι πλέον αργά να παρέμβουμε. Ακριβώς. Βασιλή, ήθελα να φέρω τη συζήτηση λιγάκι στους ασθενείς που μας παρουσίασες, αυτοί που έπαιρναν αντιπληκτική αγωγή προηγουμένως και στους οποίους έχουμε δισταγμό αν θα πρέπει να στρομβολήσουμε ή όχι. Έδειξε αυτή τη μελέτη στο JAMA Neurology πέρυσι. Πολλοί εκ των συγγραφέων είναι προσωπικοί μου φίλοι και μας έδειξε σε αυτό το παράδοξο, το γεγονός ότι ο αιμορραγικός κίνδυνος ήταν χαμηλότερος σε αυτούς που έπαιρναν αντιπληκτική αγωγή και θρομβολήθηκαν, σε σχέση με αυτούς που δεν έπαιρναν αντιπληκτική αγωγή και θρομβολήθηκαν. Δηλαδή, έτσι, για να το πω έτσι πιο απλά και κατανοητά, είναι σαν να έχουμε ένα ασθενή και σύμφωνα με τα αποτελέσματα αυτή τη μελέτη, εντάξει, δεν ήταν statistically significant, OK, αλλά ήταν ένα odds ratio περίπου 0,5, να έχει ένα ασθενή και να λες, α, ωραία, παίρνει αντιπληκτική αγωγή, έχει λιγότερο κίνδυνο να αιμορραγήσει. Ουφ. Το οποίο είναι εντελώς παράδοξο. Πολύ ωραία σχολεία σας για ποιο λόγο μπορεί να συνέβη αυτό. Προσωπική μου άποψη είναι ότι ο λόγος που υπήρχαν αυτά τα αποτελέσματα είναι ότι ήταν μια observational μελέτη. Και σε observational μελέτες έχουμε selection bias. Το πλέον πιθανό πιστεύω είναι ότι οι ασθενείς που μπήκαν στη μελέτη είναι αυτοί οι οποίοι θρομβολήθηκαν και ποιους ασθενείς τρομβόλιες όταν δεν ήξερες τι πρέπει να κάνεις, αυτούς στην καθημερινή κλινική πράξη, αυτούς που πιστεύεις αυτοί οι οποίοι θα πάνε καλά. Έτσι λοιπόν πρακτικά διάλεξες τα ωραία τα κεράσια, τα οποία σου έδωσαν ένα ωραίο αποτέλεσμα και τα κεράσια τα οποία δεν ήταν ωραία, τα άφησες εκτός μελέτης. Και γι' αυτό έδειξε αυτά τα αποτελέσματα που ουσιαστικά μας δίνουν αυτό, το ότι ο ασθενής μου έπαιρνε αντιπληκτική αγωγή, ωραία, δεν θα ματώσει. Το οποίο είναι εντελώς παράλογο. Νομίζω ότι τα δεδομένα είναι πάρα πολύ αδύναμα για να υποστηρίξουμε το ότι θα πρέπει να θρομβολούμε τους ασθενείς που παίρνουν αντιπληκτική αγωγή. Αν δεν δούμε αποτελέσματα τετυχιωμένης μελέτης, νομίζω είναι πολύ πρόωρη κάποια τέτοια απόφαση. Αυτό είναι το προσωπικό μου σχόλιο. Και γι' αυτό εγώ το βάζω στις γκρίνες ζώνες με την έννοια θα δεις οι οργανισμούς να βγαίνουν και να λένε θρομβολίστε. Δώστε και θρομβολίστε. Έτσι. Είναι expert consensus, δηλαδή εξαρτάται πώς αισθάνεσαι και όλα, τι εμπειρία έχεις, πώς μπορείς να το στηρίξεις, πώς μπορείς να το συζητήσεις. Δεν είναι για τον καθένα. Η βασική οδηγία και των δύο οργανισμών είναι εντός 48 ώρων. Όχι. Δεν υπάρχουν δεδομένα, δεν θρομβολείται. Και αυτό το βάζω και στις ζώνες. Μπορεί κάποιο να πει: εγώ έχω εμπειρία, θα μιλήσω ή έχω τη δυνατότητα στο κέντρο μου να δω κάτι. Ακόμα και αυτά που θα μετρήσουμε σαν αποτέλεσμα του αντιπληκτικού φαρμάκου στο αίμα, είτε θέλει να μετρήσει επίπεδα είτε δράση παραγόντων, και αυτά δεν είναι ξεκάθαρα. Δεν έχουν μετρηθεί ποια επίπεδα είναι ασφαλή και ποια επίπεδα δεν είναι. Είναι μια γκρίζα ζώνη. Το ασφαλές είναι έξω. Γι' αυτό οι ασθενείς μπορεί να είναι στα τυπικά κριτήρια της μελέτης. Εύκολος ασθενής, δεν χρειάζεται καν να συζητήσω. Τυπικά κριτήρια αποκλεισμού, πάλι εύκολος. Αρχίζουμε και μπαίνουμε στη μέση και τα πράγματα μπερδεύονται. Ένα σχόλιο πάνω σε αυτό. Το ενδιαφέρον είναι ότι είναι πραγματικά δύσκολη απόφαση. Γιατί αν ο ασθενής παίρνει αντιπληκτικά και έχει απόφραξη μεγάλου αγκίου, μπορείς να πεις δεν βαριέσαι, κάνει θρομβεκτομή, έτσι κι αλλιώς είναι και βαριά, αλλά εκεί είναι και εύκολη η απόφαση να πείτε ας δώσουμε τη θρομβόληση, τι έχει να χάσει. Το πρόβλημα που προκύπτει είναι ότι μιλάμε στα ήπια βαθμού εγκεφαλικά, δηλαδή με ελαφριά συμπτώματα, δεν έχουν απόφραξη μαγκίου, άρα θρομβεκτομή δεν μπορείς να κάνεις και μπαίνεις στη διαδικασία σε ένα πολύ low NIHS ασθενή που παίρνει αντιπληκτικά να δώσει θρομβόληση. Και εδώ έχω και μια ερώτηση, Βασίλη. Αν παίρνει διπλή αντιμοπενταλιακή αγωγή. Δεν είναι αυξημένος ο κίνδυνος του θρομβολίου με αυτούς, χωρίς αντιπληκτικά, έτσι. Όχι αντιπληκτικά και διπλή αντιμοπενταλιακή. Όχι, ναι, διπλή αντιμοπενταλιακή αγωγή. Του θρομβολίου δεν είναι αυξημένος ο κίνδυνος τους αυτούς, ναι. Ωραία, και άλλο ένα σχόλιο, νομίζω ο Γιάννης θα γελάσει, γιατί διαβάζοντας, ας πούμε, τα guidelines, το να υπάρχει guideline που να λέει θα θρομβολήσω μέχρι 9 χιλιοστά το ανέβρισμα και από το 10ο χιλιοστό και πάνω να αυξάνεται ο κίνδυνος, έτσι ξεφεύγει από κάθε λογική το αν θα αιμορραγήσει ένα ανέβρισμα ή όχι. Δεν έχει σχέση. Οι πιθανότητες οι μακροπρόθεσμες έχουν σχέση με το μέγεθος, αλλά όχι αν θα πάρει θρομβόληση ή όχι, θα σπάσει το ανέβρισμα. Είναι δύσκολο.
Είναι δύσκολο, Παναγιώτη. Είχα πρόσφατα ένα ασθενή που είχε ένα καβερνόμα 3 ώρες τα ξημερώματα. Ξέρεις, και όταν σε ξυπνάνε 3 ώρες τα ξημερώματα, να πρέπει να δεις μια αξονική. Δεν έχεις τον ασθενή μπροστά σε μια τηλεόραση και όλα αυτά. Πας να δεις μια αξονική από μια οθόνη που. Τέλος πάντων, εντάξει, μόνο ασπρόμαυρη δεν είναι, από το σπίτι, από το λάπτοπ. Είναι δύσκολο. Γι' αυτό είναι. Εμένα μου άρεσε το διάγραμμα που δείξανε, που δημοσιεύσανε πριν από λίγους μήνες κάποιοι συνάδελφοι από το Λονδίνο, αν θυμάμαι καλά, που ήταν, που δείχνει το σκεπτικό που λέει: έχω τη δυνατότητα για θρομβεκτομία, πάω σε θρομβεκτομία. Δεν έχω, α σκεφτώ το interleucorizumab. Και ακόμα και αν το έχω ή δεν το έχω, πάλι να σκεφτώ πράγματα. Βλέπω ότι έχω ένα hyperdense αγκείο, μπορώ να κάνω αγκιογραφία, δεν μπορώ να κάνω αγκιογραφία. Βλέπω ότι ξέρω ότι έχει πολλές, ας πούμε, μικροαιμορραγίες στον εγκέφαλο. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες να σε πάνε προς τη μία ή προς την άλλη. Δεν είναι ποτέ μόνο ένα το ερώτημα, διπλή αντιμοπεταλιακή ή όχι. Ή πάρ' τα όλα μέσα, πάτα στην κουβέντα και θα γίνουν και κάποιες φορές που την άλλη μέρα θα πεις έπρεπε να το είχα πάρει αλλιώς χθες. Ναι. Ελένη, ο Βασίλης συζήτησε για το Idarucizumab και το Andexanet και μας παρουσίασε αυτό το λίγο παράδοξο, ότι για τον ένα παράγοντα αναστροφής λέμε OK, πράσινο φως, για τον άλλον παράγοντα αναστροφής λέμε κόκκινο φως. Και ανέφερε ότι το Andexanet Α κάνει περισσότερα θρομβολικά επεισόδια. Είναι έτσι? Καταρχήν είπε δύο πράγματα και ήταν πολύ ωραία ότι το Idarucizumab το δίνει ουσιαστικά μέσα σε λίγα λεπτά έχει δράση, ενώ στο Andexanet με το infusion πρέπει να φας 2 ώρες. Οπότε χάνεται πολύτιμος χρόνος από το παράθυρο. Και είπε βέβαια ότι αυξάνονται και τα θρομβωτικά επεισόδια. Η μελέτη Annexa, η εγκριτική μελέτη δηλαδή για το Andexanet, αλλά και η Annexa-I που έγινε συγκεκριμένα για ασθενείς με ενδοκράνια αιμορραγία, έδειξε θρομβωτικά επεισόδια που φτάνουν μέχρι το 10%, το οποίο ακούγεται ένα μεγάλο νούμερο. Πολλά από αυτά ήταν ισχαιμικά εγκεφαλικά. Αν διαβάσει όμως κανείς καλύτερα τη μελέτη και πάει και δει τι επεισόδια ήταν αυτά και πότε έγιναν τα επεισόδια αυτά, πιθανότατα δεν είχαν σχέση με το αντίδοτο περσέ, αλλά περισσότερο είχαν σχέση με το θρομποεμβολικό προφίλ αυτών των ασθενών. Οι περισσότεροι ήταν ασθενείς με ένα τσάτσβα σκορ 4 και πάνω, το median μάλλον ήταν 4, άρα ήταν ασθενείς με ψηλό θρομποεμβολικό ρίσκο. Ήταν ασθενείς που είχαν πάθει ενδοκράνια αιμορραγία ή οποιαδήποτε άλλη μείζωνα αιμορραγία, αλλά ειδικά στην ενδοκράνια μιλάμε για ασθενείς κατακεκλημένους με βαριά αναπηρία, που δεν μπορούσαν να πάρουν ούτε καν προφύλαξη στην οξεία φάση και φαίνεται ότι τα θρομβωτικά αυτά επεισόδια πιο πολύ σχετίζονται με την απόσυρση του αντιπυκτικού, το οποίο χρειάζονταν γιατί είχαν αυτό το προφίλ, παρά με το reversal της αιμορραγίας αυτής καθεαυτής. Άρα λοιπόν αυτό το 10% των επεισοδίων πρέπει κανείς να το δει σε σχέση με τον ασθενή και όχι με το αντίδοτο. Ότι μιλάμε για ασθενείς με πάρα πολύ ψηλό θρομβοεμβολικό κίνδυνο. Και βέβαια απόδειξη αυτού είναι ότι μετά την έναρξη των αντιπυκτικών, γιατί όλοι αυτοί οι ασθενείς κάποια στιγμή ξανάρχισαν τα αντιπυκτικά, τα θρομβωτικά επεισόδια ήταν 0. Δεν είχαμε θρομβωτικά επεισόδια. Σίγουρα όταν πας και παρεμβαίνεις στον καταράκτη της πήξης, είναι ένα ρίσκο αυτό και το βλέπουμε και με τα συμπλέγματα αποθρομβίνης, το βλέπουμε με όλα τα προϊόντα με όλες τις θεραπευτικές παρεμβάσεις που δρούν στον καταράκτη. Απ' την άλλη πλευρά όμως πρέπει να δούμε ότι μιλάμε για ασθενείς που έχουν υψηλό θρομβωτικό κίνδυνο ούτως ή άλλως. Νομίζω πιο πολύ θα με απέτρεπε να το δώσω το Andexanet το γεγονός ότι θέλει πολλή ώρα και θα χανόταν το παράθυρο και όχι ο θρομβωτικός τους κίνδυνους. Ελένη, δεν είναι μόνο ότι χάνεται το παράθυρο, είναι ότι μειώνεται και το όφελος μας στο παράθυρο. Όταν πας τόσο πλευρά. Για μένα περισσότερο αυτό το βάλα έτσι, γιατί έλεγα να τα πω να μην τα πω τα αντιπυκτικά, αλλά νομίζω ότι είναι μια καλή συζήτηση και ήθελα να δείξω ότι δεν είναι. Πολλές φορές λέμε it makes sense, ας το κάνω, μέχρι να αποδειχτεί. Έχουμε δει πράγματα που λέγαμε ναι, it makes sense, αλλά δεν αποδείχτηκε το αντίθετο, ας πούμε. Οπότε θέλει πάντα μια προσοχή να δούμε και τον ασθενή και άλλους παράγοντες. Αυτό που λέμε δεν είναι μόνο ένα ερώτημα, να δώσω ή όχι, τι κίνδυνο έχει για θρόμβωση, για όλα, για θρομβολικό επεισόδιο και όλα αυτά. Πάντως, αν έχει κάποιος τη δυνατότητα να κάνει θρομβεκτομή, νομίζω ότι πρέπει να προχωράει άμεσα για θρομβεκτομή. Δηλαδή, αν πληρεί κριτήρια ο ασθενής και υπάρχει δυνατότητα, πρέπει να πάει να κάνει θρομβεκτομή και να μην χάνεται χρόνος ούτε με reversal, ούτε με τέτοιες συζητήσεις προς το παρόν. Αν δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, δεν υπάρχει ορατός θρόμβος και ο ασθενής μπορεί να κάνει θρομβόληση, τότε εκεί νομίζω για την Dabigatran το συζητάμε, για τα άλλα υπάρχουν όλοι αυτοί οι περιορισμοί. Εγώ θα ήθελα μπορώ να κάνω μια ερώτηση, θα ήθελα μια ερώτηση προς όλους μας, ειδικά και στην κυρία Κορομπόκη και στον κύριο Ντάιο και στον κύριο Παπαβασιλείου. Τελικά η θρομβόληση θα θέλατε σαν νευρολόγοι
να μην χάνεται χρόνος να πηγαίνει στην νευρολογική κλινική, να γίνεται on route, δηλαδή να γίνεται στον αγγιογράφο πρακτικά η θρομβόληση. Να μην χάνουμε χρόνο καθόλου. Γιατί ξέρετε, στην πράξη, και μιλάω για τα ελληνικά νοσοκομεία, κατεβαίνει ο ασθενής, κάνει την αξονική αγγιογραφία, λέμε είμαστε στο παράθυρο, ανεβαίνει πάνω, κάνει τη θρομβόληση. Και ξέρετε, πολλές φορές οι τραυματιοφορείς σε μεγάλο νοσοκομείο, σε γενική εφημερία, οι οποίοι είναι λίγοι οι τραυματιοφορείς, μετά ξανακατεβαίνει κάτω. Αυτό χάνει τουλάχιστον 3/4. Ή και μερικές φορές περιμένουν και ώρα να τελειώσει η θρομβόληση. Ναι, αυτό είναι δεδομένο ότι περιμένουμε 45 λεπτά να τελειώσει η θρομβόληση. Πόσο ασφαλείς θα αισθανόσαστε, και λέω τώρα προσαρμοσμένο στην καθημερινή ελληνική πραγματικότητα που ζούμε, πόσο ασφαλείς θα αισθανόσασταν σαν νευρολόγοι να θεσμοθετηθεί κάπως αυτό το θέμα, να γίνεται η θρομβόληση στον αγγιογράφο, για να μην χάνουμε αυτό το 45 λεπτό. Όχι από εσάς, επαναλαμβάνω, από τη διαχείριση όλης αυτής της διαδρομής του ασθενούς. Νίκο, εγώ θα σου μιλήσω ως παθολόγος, δεν είμαι νευρολόγος. Προσωπικά συμφωνώ απόλυτα. Πολλά νοσοκομεία στον κόσμο το κάνουν αυτό, να ξεκινούν τη θρομβόληση κατευθείαν από τον αξονικό. Δεν βλέπω κανένα σκεπτικό και καμιά αντίρρηση λογική για ποιο λόγο να μην το κάνει κανείς. Εμείς στο δικό μας το νοσοκομείο δεν το έχουμε ξεκινήσει και ο λόγος είναι ότι ο χρόνος που μεσολαβεί από το να πάμε στο ακτινολογικό μέχρι να το φέρουμε στην κλινική είναι περίπου 20 μέτρα. Μας παίρνει 1 λεπτό, όχι περισσότερο. Η κλινική μέσα είναι ενήμερη ότι έρχεται ο ασθενής. Με το που βλέπουν την αξονική καθαρή, τους ενημερώνουμε, ετοιμάζουν το ακτιλής. Δηλαδή, οι θέσεις που έχουμε είναι 1-2 λεπτά, 3, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Οπότε, στο δικό μας νοσοκομείο δεν έχουμε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Αυτό από το δικό μας το νοσοκομείο και ως παθολόγος. Πάλι, Ελένη, δεν ξέρω εσύ αν... Και εμείς στη θεραπευτική κλινική που νοσηλεύουμε εγκεφαλικά, επειδή ακριβώς είμαστε ένα μικρό νοσοκομείο, είμαστε μια παθολογική κλινική έχοντας πάνω από 100 κρεβάτια, αλλά είμαστε ένα σχετικά μικρό νοσοκομείο, οπότε ο χρόνος που χρειάζεται ο ασθενής να ανέβει μέχρι τη μονάδα και να πάρει τη θρομβόληση είναι ουσιαστικά 5 λεπτά. Στην Αγγλία όμως, το νοσοκομείο Charing Cross που δούλευα, που είναι μία από τις μεγαλύτερες hyperacute stroke units του Λονδίνου, ουσιαστικά η θρομβόληση ξεκινούσε από τον αξονικό, γιατί βέβαια μιλάμε και για ένα νοσοκομείο πολλών ορόφων και άλλων, χρειαζόντουσαν άλλοι χρόνοι για να μεταφερθεί ο ασθενής. Όμως είχε γίνει ήδη προειδοποίηση από το ασθενοφόρο ότι έρχεται εγκεφαλικό. Ήταν προετοιμασμένο το stroke team στα επίγοντα, είχε αδειάσει ο αξονικός, οπότε το περιστατικό περνούσε για ελάχιστα από τα επίγοντα, γινόταν τα απαραίτητα, πήγαινε στον αξονικό, γινόταν η αξονική και ξεκινούσε τον πόλους από εκεί. Και έμπαινε βέβαια η αντλία και ο ασθενής μεταφερόταν ενώ έτρεχε το infusion διάλειμμα. Άρα λοιπόν έχει να κάνει και με το για ποιο νοσοκομείο μιλάμε, πώς είναι οργανωμένη κάθε κλινική. Βασίλη, εσείς? Εμείς, Γιώργο, τους πάμε στα επίγοντα, τους πάμε στον αξονικό. Κάνουμε την αξονική, δεν ξεκινάμε τη θρομβόληση. Έχουμε επεμβατικό ακτινολόγο, είμαστε εντός ωρών, κάνουμε κατευθείαν την αγγιογραφία. Στο κενό μεταξύ αξονικής και αξονικής αγγιογραφίας που μπαίνει κάποιος να συνδέσει και όλα αυτά, μπαίνουμε μέσα και ξεκινάμε τη διαδικασία του consent. Αυτό κάνουμε, γιατί δεν έχουμε πάρει consent νωρίτερα. Δεν ξέρω πόσοι προλαβαίνουν να πάρουν το consent πριν δουν την αξονική. Αν έχει ισχυμία, θα κάνουμε αυτό. Και είναι 30 δευτερόλεπτα, τους τρομβολούμε στα επίγοντα. Γιατί παίρνετε τους μπρόχνουμε εμείς πίσω στα επίγοντα. 30 δευτερόλεπτα δεν είναι. Βασίλη, γιατί παίρνετε consent? Για τη θρομβόληση. Αυτό θα φέρω και εγώ για τη συζήτηση τώρα. Είναι class 1 level A recommendation. Γιατί στην Αγγλία θα γυρίσουν και θα πούν δεν είχα ενημερωθεί για τις παρενέργειες. Δεν είχα ενημερωθεί για τις παρενέργειες και θα έλεγα όχι. Κάτσε, περίμενε. Και ποιος δίνει το consent τώρα? Αν υπάρχει ο ασθενής, το δίνει ο ασθενής. Αν δεν μπορεί, είναι η οικογένεια. Και αν πει όχι, θα τους πάρουμε τηλέφωνο. Το consent πρέπει να εξηγήσει γιατί λέει όχι, γιατί για το χύψη λόγο δεν προχωράμε. Είναι και στα κριτήρια που έχουμε τα εσωτερικά του πρωτοκόλλου ότι μπορείς να πάρεις consent από τον ασθενή. Να αναγνωρίσει τις παρενέργειες. Στην Αγγλία γενικά δεν αγγίζουν τίποτα χωρίς. Γιατί δεν θυμηθείτε, δεν είναι life-saving procedure. Είναι disability prevention procedure. Δεν είναι life-saving. Συγγνώμη τώρα, τενεκτεπλάση χρησιμοποιείτε? Όχι. Ούτε σε αυτούς που θα κάνουν θρομβεκτομή? Όχι. Αλτεπλάση δηλαδή. Ναι. Okay. Δεν μπορούμε να τη βρούμε εύκολα την τενεκτεπλάση.
αυτός είναι ο λόγος. Θέλουμε να τη βάλουμε, αλλά δεν μπορούμε να τη βρούμε εύκολα. Να συμπληρώσω λίγο σε αυτό που είπε ο Νίκος πριν. Εμείς είχαμε κάνει τη μελέτη που ήταν στο Homburg πριν 15 χρόνια, η θρομβόληση να δοθεί στον αξονικό. Έτσι. Όπου, εντάξει, ήταν βέβαια ένα πρωτόκολλο το οποίο ήταν προσαρμοσμένο σε όλα αυτά, που είχε και ένα point of care μέσα στο control room του αξονικού για να πάρεις όλα όσα χρειάζονται για τη θρομβόληση, και ξεκινούσε στον αξονικό η θρομβόληση, όπου περίμενε και ένας νευρολόγος, περίμενε ο ακτινολόγος να πάρθουν γρήγορα οι αποφάσεις. Η μελέτη είχε δείξει, γιατί ήταν τυχιοποιημένη εβδομάδα-εβδομάδα, ότι μειώθηκε ο χρόνος της απόφασης για το τι θα γίνει κατά το ίμιση. Δηλαδή, όταν συζητάμε ότι ο χρόνος παίζει σημασία και το κάθε λεπτό μετράει, έχει βάση αυτό που λέει ο Νίκος, ότι και η πραγματικότητα το δείχνει αυτό, ότι μπορεί να είναι και ένας όροφος μακριά, αλλά αν δεν έρθει ο τραυματοφορέας, δεν μεταφέρει ο ασθενής, έτσι. Τους ασθενείς στην Ελλάδα τους μεταφέρουμε στα περισσότερα νοσοκομεία οι γιατροί. Έτσι, έχω ένα βίντεο που μεταφέρουμε έναν ασθενή για θρομβεκτομή στο Αρετέιο στον κύριο Παπαναγιώτη, και είναι ο ένας ειδικευόμενος, κρατάει την ομπρέλα για να μην βραχεί ο ασθενής. Και δηλαδή, εντάξει, αυτά τώρα γελάμε, αλλά ουσιαστικά όποιος χρόνος σώζεται από την τρομερή αυτοθυσία του προσωπικού. Ναι. Είμαστε 16 λεπτά μετά τις 6. Μια τελευταία ερώτηση με απαντήσεις λίγων δευτερολέπτων στους 3 επαγγελματικούς ακτινολόγους μας για τον ασθενή, τον οποίο δεν μας παρουσιάσει τελικά, Παναγιώτης, για τα distal occlusions. Θα προχωρήσετε ή όχι? Μια απάντηση από τους 3 σας. Νίκο. Εγώ θέλω να πω ότι σαφέστατα και θα προχωρήσουμε, αλλά αυτό που απαιτείται για να προχωρήσουμε είναι η σωστή εκπαίδευση, να είσαι σίγουρος όσο μπορείς περισσότερο ότι δεν θα κάνεις κακό. Το καλό θα είναι περισσότερο από το κακό, γι' αυτό και είναι η αναγκαιότητα, αυτό που συζητάμε και με τον Παναγιώτη και με όλους και με τον Γιάννη. Χρειαζόμαστε high volume centers, δηλαδή χρειαζόμαστε πρακτικά, για να πετύχουμε όλα αυτά που είπαμε, κέντρα με υψηλό όγκο περιστατικών, ώστε αυτό σημαίνει και καλύτερη τεχνική κατάρτιση και το σύστημα να λειτουργεί πιο γρήγορα και να μπορούμε να πηγαίνουμε και ακόμα πιο distal. Κύριε Πτώχη, εσείς είστε σίγουρα high volume center. και όχι μόνο για τη θρομβεκτομή. Σας στέλνουμε και... Εμείς θρομβεκτομή έχουμε τον κύριο Παπαναγιώτο, αλλά σας στέλνουμε και τα είστε... το τμήμα σας κάνει εξαιρετική δουλειά. Γιάννη, distal. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι εξαιρετική, πολύ επεμβατική ακτινολόγη στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε για τα καλά σου λόγια. Εγώ θα απαντήσω αιρετικά. Δεν θα απαντήσω στην ερώτηση. Θα πω το εξής. Καταρχήν, ευχαριστήθηκα πάρα πολύ και τις 2 ομιλίες. Πραγματικά το λέω. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι το εξής. Ότι έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο πολύ καλού reperfusion με τις τεχνικές που διαθέτουμε και με τα υλικά που διαθέτουμε, που έχει φτάσει στο 90%. Το τρίτο είναι ότι έχουμε μειώσει τις επιπλοκές πάρα πολύ. Το perforation rate ή τα distal έμβολα έχουν μειωθεί πάρα πολύ. Έχουμε πολύ καλές και οι περισσότερες επιπλοκές είναι υποκλινικές στη δουλειά μας. Μιλάω για τις θρομβεκτομές. Θεωρώ όμως ότι στον ενθουσιασμό πάνω αρχίσαμε να μιλάμε για διεύρυνση των ενδείξεων. Θεωρώ ότι έχουμε αφήσει πίσω κάτι. Ότι το 50% των επιτυχημένων θρομβεκτομών δεν βελτιώνεται κλινικά. Πρέπει να δούμε γιατί. Και νομίζω ότι αυτό πρέπει να το απαντήσουμε πριν πάμε στα low aspect και ενδεχομένως και στα πολύ distal. Αυτό. Πολύ ωραία. Παναγιώτη. Ναι, Νίκο, με συγχωρείς. Νίκο, όχι, ο Νίκος, ναι, συνέχεια όσον είπε και ο Νίκος. Συγγνώμη, με συγχωρείς. Ναι, οδηγός είναι κλινική εικόνα. Κλινική εικόνα σε αυτό. Το τι έχει ο ασθενής κυρίως και που βρίσκεται η απόφραξη, αυτά τα δύο. Αλλά η κλινική εικόνα, δηλαδή σήμερα συζητήσαμε ένα περιστατικό από το ΚΑΤ που είχε απόφραξη distal μη 1, όχι μη 2, distal μη 1,
στην ουσία σχεδόν καθόλου μάλλον κινητικές διαταραχές, μια πολύ ήπια αφασική διαταραχή, ούτε καν πλήρη αφασία, με πάρα πολύ καλή παράπλευρη αγγείωση. Εκεί το παρακολουθούμε. Δηλαδή, οδηγός στην κλινική εικόνα. Αυτό θα ήταν το πρώτο που θα έλεγα. Νίκο, κάτι ήθελες να πεις, μου φαίνεται. Μπορώ να μιλήσω? Ναι, ήθελα να πω κάτι και να το συζητήσω, πιο πολύ μάλλον να το συζητήσω λίγο κάτι με τον Γιάννη, που είναι και φίλος και ένας από τους πιο καλούς νευροεπιβατικούς που έχουμε αυτή τη στιγμή στη χώρα μας. Όλοι δηλαδή. Γιάννη μου, εγώ ξέρεις τι πιστεύω. Πιστεύω πραγματικά ότι έχει μεγάλη σημασία. Δηλαδή έρχεται ένας ασθενής με ένα σκορ 20 ή ένα σκορ 15, ας πούμε, και λέμε να τον κάνουμε ή να μην τον κάνουμε. Μπορεί αυτός ο ασθενής να τον κάνουμε και από το 15 να πάει στο 14 ή στο 13, αλλά δεν ξέρω πόσο μετρήσιμο θα ήταν αν αυτό τον ασθενή δεν τον κάναμε. Δηλαδή έρχεται ένας με τι occlusion, να το πω έτσι. Και τη στιγμή που μας τον φέρνουν οι νευρολόγοι, λένε έχουν 15 σκορ. Αλλά έχει 15 σκορ γιατί είναι στις 5 ώρες και έχει ακόμα πενούμπρα. Αυτό τον ασθενή, αν δεν τον κάνεις, μπορεί να πάει, μπορεί τελικά να εγκολεάσει. Μπορεί να είναι τέτοιο το είδημα και να εγκολεάσει. Ενώ αν τον κάνεις και παραμείνει σταθερό το 15, μένει με αυτό το 15, αλλά δεν έχει εγκολεάσει. Γιατί το έχεις ανοίξει. Το έχουμε ανοίξει όλο. Έχεις δίκιο. Το έχουμε ανοίξει και μπορεί να μην βλέπουμε βελτίωση, να βλέπουμε πολύ μικρή βελτίωση. Αλλά πόσο σημαντικό είναι αν αυτό το ασθενή π.χ. το αφήσουμε με αυτό το T-occlusion και τελικά κάνει ένα τεράστιο εγκεφαλικό είδημα και τελικά εγκολεάσει. Η γνώμη σου, δηλαδή. Ναι, συμφωνώ με την παρατήρηση. Απλά το δεδομένο που έθεσα είναι ότι τη γνώση αυτή, ότι έχουμε οι μισές περίπου από τις θρομβεκτομές που κάναμε μέχρι τώρα, που υποτίθεται αφορούσαν ασθενείς που πληρούσαν όλα τα κριτήρια για να κάνουν θρομβεκτομή και ήταν επιτυχημένες, δεν είχαμε τη βελτίωση που περιμέναμε. Ας μην τις πω ότι ήταν αποτυχημένες κλινικά, δεν είχαμε το κλινικό outcome το οποίο επιθυμούσαμε. Αυτό νομίζω είναι κάτι το οποίο το έχουμε αφήσει εκτός των challenges που έχουμε να αντιμετωπίσουμε ακόμα. Και κάναμε μια υπέρβαση, πήγαμε σε άλλα πράγματα και αυτό δεν το αφήσαμε πίσω. Ενδεχομένως την ανάγκη μας να αυξήσουμε το workload, να κάνουμε περισσότερες, να εκπαιδεύσουμε περισσότερους, να δημιουργήσουμε τέτοιου τύπου συνθήκες. Έχω την εντύπωση ότι αυτό πρέπει να το κοιτάξουμε. Και αν φταίμε εμείς σε κάτι στο τεχνικό κομμάτι, να το βρούμε. Αν φταίει η νόσος σε κάτι, να δούμε αν μπορούμε να παρέμβουμε για να το διορθώσουμε. Τι γίνεται. Αν μπορεί να είναι αποτέλεσμα απλά ότι αυτοί οι άρρωστοι έχουν συνοσηρότητα, αυτό που είπε ο Βασίλης. Και για κάποιο λόγο δεν μπορούν να φτιάξουν. Μπορούν να φτιάξουμε την αιμάτωση του εγκεφάλου, αλλά η συνοσηρότητα μειώνει τις εφεδρίες. Δεν ξέρω, κάπως πολύ ωραία του είπες, Βασίλη, αυτές για τις εφεδρίες. Ό,τι και να κάνεις δεν θα βελτιωθούν. Να το ξέρουμε όμως. Να το ξέρουμε, να μπορούμε να το μετράμε για να ξέρουμε να ενημερώνουμε και να μην κουβαλάμε και το βάρος αποτυχημένων κλινικά αλλά επιτυχημένων τεχνικά επεμβάσεων. Αυτό ήθελα να πω. Πολύ ωραία. Είμαστε 25 λεπτά μετά τις 6. Ο συντονιστής της συνάντησης πρέπει να ανταπεξέλθω στο ρόλο μου και να συγκρατήσω. Γιατί αν σας αφήσω θα συζητάτε μέχρι το πρωί. Οπότε θα πρέπει να το ολοκληρώσουμε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι μόνο τον Βασίλη και τον Παναγιώτη, μας έδειξαν πολύ ωραία πράγματα, αλλά και τη συζήτηση που πάντα είναι πάρα πολύ όμορφη. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Εύχομαι σε όλους μας καλές θεραπείες στους ασθενείς μας, καλές αντιμετωπίσεις. Και ανανεώνουμε το ραντεβού για τον επόμενο μήνα στο επόμενο σεμινάριο. Και πάλι σας ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό απόγευμα σε όλους.